Καλησπέρα λοιπόν από το κέντρο της Αθήνας. Καλησπέρα από τον επίσημο λογαριασμό του Κινήματος Δημοκρατίας της 7ης Κοινότητας της Αθήνας. Από εδώ που κάθε Κυριακή κάνουμε space, κάνουμε χώρο για τη δημοκρατία. Επικοινωνούμε τις αξίες, τις ιδέες, τις λύσεις, τις προτάσεις μας για τα θέματα που μας απασχολούν. Τα θέματα που απασχολούν την κοινωνία. Αξίες και αρχές που θέσαμε στις βάσεις της ιδρυτικής διακήρυξης του Κινήματος Δημοκρατίας. Σήμερα, δικαίωμα στην εργασία και έξυπνο κράτος, όπως αναφέρονται στους πυλώνες της διακήρυξής μας. Θέματα με άμεσο αντίκτυπο στην επιβίωση και την καθημερινότητα του πολίτη. Και ενώ από το 2019 έχουμε το αφήγημα της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη περί ανάπτυξης, μείωσης της ανεργίας και αύξησης των μισθών, η πραγματικότητα για πολλούς εργαζομένους είναι διαφορετική. Ελαστικές μορφές απασχόλησης, επιδείνωση των εργασιακών δικαιωμάτων και δυσκολίες στην επιβίωση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη υιοθέτησε μια φιλελεύθερη προσέγγιση στην αγορά εργασίας, προωθώντας μεταρρυθμίσεις που στόχο είχαν τη διευκόλυνση των εργοδοτών και την ευελιξία εν τέλει στα δικαιώματα των εργαζομένων. Αυτό μεταφράζεται επί της ουσίας στην κατάργηση της 8ωρης εργασίας και την εισαγωγή του 10ωρου χωρίς πρόσθετη αμοιβή μέσω του νόμου Χατζηδάκη, διευκόλυνση των απολύσεων και μείωση της προστασίας των εργαζομένων, έκρηξη της μερικής και εκπεριτροπής απασχόλησης και με την πρόσφατη αύξηση του κατώτατου μισθού που βρίσκεται στην επικαιρότητα, αλλά με την κυβέρνηση να δίνει αυτές τις αυξήσεις καθυστερημένα και δειλά από το 2022 και μετά, αυξήσεις ωστόσο που στην πράξη δεν ακολούθησαν τον πληθωρισμό και την εκτόξευση του κόστους ζωής. Στον τομέα της κοινωνικής ασφάλισης, η κυβέρνηση έθεσε σε εφαρμογή πολιτικές που προώθησαν τη μερική ιδιωτικοποίηση του συστήματος και μείωσαν την αίσθηση εγγύησης των ασφαλισμένων. Η μεταρρύθμιση της επικουρικής ασφάλισης εισήγαγε το κεφαλαιοποιητικό σύστημα για τις νέες επικουρικές συντάξεις, ενισχύοντας την ιδιωτική αποταμίευση αντί της δημόσιας εξασφάλισης των συντάξεων, αυξάνοντας τον κίνδυνο απώλειας κεφαλαίων λόγω χρηματιστηριακών διακυμάνσεων. Η καθυστέρηση στην απονομή συντάξεων, με πολλούς συνταξιούχους να περιμένουν έως και 2-3 χρόνια για να λάβουν την πλήρη σύνταξή τους, παραμένει, ενώ είχαμε αύξηση ορίων ηλικίας και επιδείνωση των όρων συνταξιοδότησης για πολλούς κλάδους εργαζομένων. Και με τις ελλείψεις των ΕΦΚΑ που παραμένει υποστελεχωμένος και αποτέλεσμα την ταλαιπωρία χιλιάδων ασφαλισμένων. Ταυτόχρονα, και για να περάσουμε στο δεύτερο σκέλος της σημερινής μας κουβέντας, η πολυεπίπεδη διακυβέρνηση που θεωρητικά θα μπορούσε να βελτιώσει τον συντονισμό μεταξύ κράτους, τοπικής αυτοδιοίκησης και ευρωπαϊκών θεσμών, στην πράξη λειτουργεί με κενά, αναποτελεσματικότητα και αλληλοεπικαλύψεις αρμοδιοτήτων. Έχουμε την απουσία πραγματικής αποκέντρωσης, με την κεντρική κυβέρνηση να διατηρεί τον έλεγχο σε κρίσιμους τομείς. Καθυστερήσεις στη διαχείριση κρίσεων, όπως φάνηκε άλλωστε στις φυσικές καταστροφές και στις πλημμύρες στη Θεσσαλία, όπου η συνεργασία μεταξύ κράτους και τοπικής αυτοδιοίκησης ήταν ανεπαρκής. Το ίδιο το δυστύχημα στην τραγωδία, στο έγκλημα στα Τέμπη, χρηματοδότηση μεροληπτική υπέρ ημετέρων περιφερειαρχών και δημάρχων με έργα που δεν ανταποκρίνονται πάντα στις πραγματικές ανάγκες των πολιτών, αποτυχία ενίσχυσης του κοινωνικού κράτους μέσω τοπικών δομών, με αποτέλεσμα οι πολίτες να βρίσκονται αντιμέτωποι με ανισότητες στην πρόσβαση σε βασικές υπηρεσίες. Συνολικά λοιπόν, αν και η κυβέρνηση Μητσοτάκη παρουσίασε τις πολιτικές της ως μεταρρυθμίσεις υπέρ της ανάπτυξης, στην πράξη πολλές από αυτές οδήγησαν σε μεγαλύτερη εργασιακή ανασφάλεια, αμφισβήτηση του δημόσιου χαρακτήρα του ασφαλιστικού συστήματος και σύγχυση στη διακυβέρνηση. Στον αντίποδα, οι θέσεις μας. Οι θέσεις που επεξεργάζονται οι τομείς του Κινήματος Δημοκρατίας για τη θωράκιση του δικαιώματος στην εργασία και την πολυεπίπεδη διακυβέρνηση για ένα πραγματικά λειτουργικό, έξυπνο και αποτελεσματικό κράτος. Αυτά θα συζητήσουμε και θα ζωντανέψουμε σήμερα την κουβέντα μας με τους καλεσμένους μας και θα ήθελα στο σημείο αυτό να καλωσορίσω την κυρία Κατερίνα Μαλακού, η οποία είναι συντονίστρια της Γραμματείας του τομέα απασχόλησης και κοινωνικής ασφάλισης. Καλησπέρα κυρία Μαλακού και ευχαριστούμε για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Καλησπέρα και από μένα. Εύχομαι να έχουμε όλοι μας υγεία και κουράγιο και δύναμη για να αγωνιζόμαστε, γιατί το δικαίωμα στην εργασία έχει κατακτηθεί με αγώνες διαχρονικά και σήμερα χρειάζονται ακόμα περισσότεροι αγώνες.
Σας ευχαριστούμε πολύ και για την παρουσία σας εδώ και για τις ευχές. Πολύ σύντομα θα περάσουμε να ακούσουμε τα όσα όμορφα και χρήσιμα έχετε να μας πείτε για τον τρόπο που δουλεύει ο τομέας απασχόλησης και κοινωνικής ασφάλισης. Είναι μαζί μας επίσης ο κύριος Νίκος Σαμαλής. Είναι από τη Γραμματεία, είναι ο συντονιστής της Γραμματείας του τομέα πολυεπίπεδης διακυβέρνησης και εξυπηρέτησης του πολίτη. Καλησπέρα κύριε Σαμαλή και σε εσάς και ευχαριστούμε και για την παρουσία σας. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Επίσης, ο Τόγιος ο Κωνσταντίνος είναι μέλος της Γραμματείας Ψηφιακής Πολιτικής, είναι μηχανικός λογισμικού και μαθηματικός. Στο έξυπνο κράτος πολλά έχει να προσφέρει σύγχρονη τεχνολογία και οι διατομεακές συνεργασίες που έχουν να γίνουν μεταξύ των ομάδων που δουλεύουν για την διατύπωση των θέσεων του κινήματος είναι πολύ χρήσιμη. Κύριε Τόγιο, ευχαριστούμε και εσάς για την παρουσία σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όπως πάντα, συμπαραστάτρια από την 7η κοινότητα, πάρα πολύ βαθιά γνώστρια και των ασφαλιστικών ζητημάτων που θα μας απασχολήσουν σήμερα, η κυρία Σπανοπούλου Ελένη. Ελένη, ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για την παρουσία και για τη βοήθεια που θα προσφέρει στο συντονισμό και της σημερινής κουβέντας. Χαρά μου, καλησπέρα σε όλους. Έχουμε ωστόσο μαζί μας και θα μου επιτρέψετε οι 4 που προανέφερα να δώσουμε το λόγο. Είναι μια προσθήκη της τελευταίας στιγμής στην αναπληρώτηρη εκπρόσωπο τύπου του κινήματός μας. Είναι μαζί μας η κυρία Έφη Μιχελάκη. Κυρία Μιχελάκη, ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για την παρουσία σας στην συνάντηση εδώ στον χώρο που κάνουμε για τη δημοκρατία. Και θα θέλαμε να κάνετε εσείς σήμερα την εισαγωγή σε αυτές τις θεματικές που έχουμε να συζητήσουμε, για να δώσω αμέσως μετά το λόγο στην κυρία Μαλακού να μιλήσουμε για τον τρόπο που δουλεύει ο τομέας απασχόλησης και κοινωνικής ασφάλισης. Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μου τιμή αυτό σήμερα και μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι για ακόμη μια φορά μαζί σας. Υπάρχει μια εξαιρετική ομάδα συζήτησης με τους εκλεκτούς καλεσμένους που θα αναφέρουν πολλά και σημαντικά και χαίρομαι, θα μείνω να τα ακούσω. Η αλήθεια είναι ότι τα βράδια της Κυριακής απέκτησαν περισσότερο νόημα και όπως έχω ξαναπεί από αυτό εδώ το Space, χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε χώρο για τη δημοκρατία από το κέντρο της Αθήνας με σκοπό να φτάσει σε κάθε γωνιά αυτής της χώρας. Αυτό είναι το βασικότερο μήνυμα σε καιρούς που εκλείπουν βασικά δικαιώματα. Ένα από αυτό είναι και της εργασίας. Δεν θα επεκταθώ πολύ, αρκεί να σας πω μόνο από τον δικό μου κλάδο ότι ένας εκπαιδευτικός σήμερα δεν κάνει τα χαρτιά του για διορισμό, γιατί πέφτει ο μισθός του 150 ευρώ από το ήδη σκληρό καθεστώς του αναπληρωτή, γιατί δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα με τα 720 ευρώ που παίρνει ένας εκπαιδευτικός, παράδειγμα δίνω τώρα, τη σήμερον ημέρα. Τη στιγμή που η ακρίβεια καλπάζει, δεν έχει ρυθμιστεί τίποτα για να μπορεί ένας άνθρωπος όχι να ζει για να δουλεύει για να ζει. Δεν ξέρω πώς να το πω σωστά και τι είναι πλέον ορθό τη σήμερον ημέρα. Σε ό,τι αφορά τον ΕΦΚΑ που ανέφερες, Γιάννη, έκανες μια εξαιρετική εισαγωγή. Έχω να πω πως και εκεί, αντί να δώσουμε μια ανάσα για την εργασία με προσλήψεις ακόμη στον ΕΦΚΑ όπου χρειάζεται, προτίμησαν να βάλουν προϊσταμένους και μάνατζερ για να πούν στον κόσμο της εργασίας πώς θα γίνει καλύτερα, με αποτέλεσμα λίγοι και εκλεκτοί να ασχολούνται με τις συντάξεις οι οποίες βγαίνουν λάθος και να υπάρχει ένα ασφικτικό περιβάλλον ακόμη και εκεί. Χιλιάδες νέοι, τα καλά βιογραφικά, άνθρωποι που επένδυσαν στα πτυχία τους, φεύγουν στο εξωτερικό. Αναφέρω κάποια πράγματα δηλαδή με σκοπό να τροφοδοτήσω κι εγώ μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά για την πρόσκληση. Δεν θέλω να επεκταθώ. Θα μείνω να ακούσω τους ομιλητές και ευχαριστώ για ακόμη μια φορά για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Οποτεδήποτε θελήσετε, αποδεσμεύεστε για τις υπόλοιπες υποχρεώσεις που ξέρουμε ότι από το πόστο σας πρέπει να καλύψετε. Θα περάσουμε αμέσως στην κυρία Μαλακού. Κυρία Μαλακού, διαβάζω από την ιδρυτική μας διακήρυξη
Ο μεγάλος μας στόχος για την εργασία είναι η αναδιανομή του εισοδήματος υπέρ των εργαζομένων, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, των αγροτών, των κτηνοτρόφων, των νέων, των συνταξιούχων. Ήδη έχετε ξεκινήσει την επεξεργασία των θέσεων μέσα από τον τομέα απασχόλησης και κοινωνικής ασφάλισης. Ποιες είναι οι θέσεις, πώς λειτουργεί ο τομέας και προς αυτή την κατεύθυνση ποια είναι η επόμενη μέρα που θα δούμε σαν προτάσεις για το κυβερνητικό μας πρόγραμμα? Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση και πριν μπούμε στο θέμα, μιας και η κυρία Μιχελάκη ανέφερε τον ΕΦΚΑ και εγώ υπήρξα υπάλληλος επί 37 συναπτά έτη στον ΕΦΚΑ, να πω μία κουβέντα, ότι αν αυτή τη στιγμή δεν έχει διαλυθεί, οφείλεται πραγματικά στην αυτοθυσία των λίγων υπαλλήλων που έχουν απομείνει και στην υπερπροσπάθεια που κάνουν. Γιατί κατά τα άλλα, σε ό,τι αφορά τις κυβερνητικές παρεμβάσεις δεν έχει γίνει τίποτε. Λογισμικά τα οποία δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμη, ο κόσμος ταλαιπωρείται, οι συντάξεις και καθυστερούν και σε πολλές των περιπτώσεων βγαίνουν λάθος γιατί τα λογισμικά δεν είναι επαρκή. Είναι μια κουβέντα τεράστια που θα πρέπει να την ξανακάνουμε συγκεκριμένα για αυτό το θέμα. Τώρα, για να πάμε στον τομέα, σαν προσωρινή συντονίστρια ξεκινήσαμε στα μέσα του Γενάρη. Βασικός στόχος του τομέα είναι να παράξουμε πολιτική και τεκμηρίωση θέσεων, να ενημερώσουμε την τοπική κοινωνία για τις θέσεις του κινήματος σε ό,τι αφορά τον τομέα, να εκπαιδεύσουμε στελέχη του τομέα ώστε σε τοπικό επίπεδο να μπορούν να κάνουν καλύτερες παρουσίες και δημόσιες εκδηλώσεις, να διαμορφώσουμε πολιτικές θέσεις και να παρέχουμε τεκμηρίωση και με βασικό εργαλείο την εσωτερική διαβούλευση, ώστε κάθε μέλος που έχει να πει κάτι να μπορεί ανα πάσα στιγμή να το πει. Επίσης, όσοι από τα μέλη μας έχουν ειδικές γνώσεις στον κλάδο ή στην ειδικότητά τους, να μπορούν να συνεισφέρουν στην τεκμηρίωση των θέσεων. Και ένας από τους βασικούς στόχους ακόμη είναι να μιλάμε με την τοπική κοινωνία, με σωματεία εργαζομένους, κλάδους απασχολούμενων, να διαπιστώνουμε τα σημεία που υπάρχει ανάγκη υποστήριξης και κινητοποίησης, να ακούμε, να καταλαβαίνουμε το πρόβλημα και να καταγράφουμε πώς πρέπει να κάνουμε το επόμενο βήμα, το οποίο να οδηγεί και σε κοινοβουλευτική κινηματική παρέμβαση. Τώρα, έχουν δημιουργηθεί 8 υποτομείς θεματικές, θα τις έλεγα. Η πρώτη είναι η απασχόληση και αγορά εργασίας, η μισθωτή του δημόσιου τομέα, η τρίτη ελεύθεροι επαγγελματίες επιχειρηματίες, μισθωτή ιδιωτικού τομέα, θεματική κοινωνικής ασφάλισης, θεματική συνδικαλισμού, θεματική συνταξιούχων και θεματική υγείας και ασφάλειας στους χώρους της εργασίας. Έχουν ήδη ξεκινήσει να δουλεύουν οι θεματικές ομάδες. Περιμένουμε τις επεξεργασίες. Έχουν επεξεργαστεί κάποια θέματα, ειδικά τα ζητήματα ο τομέας της κοινωνικής ασφάλισης έδωσε και κάποια πληροφόρηση και τεκμηρίωση, η οποία ακούστηκε ειδικά για τους συνταξιούχους και στις δηλώσεις που έκανε ο πρόεδρός μας στην Θεσσαλονίκη. Αυτά σε ό,τι αφορά τον τομέα. Τώρα, σε ό,τι αφορά το δικαίωμα στην εργασία, πραγματικά τα τελευταία χρόνια τα είπατε κι εσείς εισαγωγικά, οι εργασιακές σχέσεις και τα εργασιακά δικαιώματα όσο πάνε και συρρικνώνονται.
με δικαιολογία την κρίση ξεκίνησαν όλα αυτά, και εγώ θα ήθελα έτσι να επισημάνω το τι έχει κάνει εις βάρος των εργαζομένων από το 2019 η κυβέρνηση Μητσοτάκη, με bullets, να μην μας πάρει και πάρα πολύ χρόνο, ελαστικοποίηση και απορρίθμιση της αγοράς εργασίας. Ο κατώτατος μισθός δεν μπορεί να καλύψει ούτε τις βασικές ανάγκες διαβίωσης. Ακόμα και αυτή η ελάχιστη αύξηση που ανακοινώθηκε τώρα πρόσφατα δεν εξασφαλίζει αξιοπρεπή διαβίωση στους εργαζόμενους. Μεθόδευση και διατήρηση των μισθών σε χαμηλά επίπεδα, και ο ίδιος ο Μητσοτάκης σε μια περίοδο δραματικής μείωσης των εισοδημάτων είχε δηλώσει στο παρελθόν ότι η εργασία στην Ελλάδα είναι ακριβή. Νομιμοποίηση απλήρωτων υπεροριών. Είναι η μη προαναγγελία της υπερορίας. Εισήγαγε για πρώτη φορά τις συμβάσεις κατά παραγγελία, τις οποίες οι εργαζόμενοι υποχρεούνται να είναι στη διάθεση της επιχείρησης όποτε και όσο τους χρειαστεί, χωρίς στοιχειώδη εργασιακά δικαιώματα, και ουσιαστικά ανοίγει το δρόμο για την καθιέρωση όλων των παρόμοιων συμβάσεων ακραίας εργασιακής επισφάλειας. Αναστάλει υποχρέωση της καταχώρησης στο πληροφοριακό σύστημα Εργάνη των αλλαγών που είναι σχετικές με το ωράριο. Κατάργησε το πενθήμερο με την εφαρμογή της εξάωρης εργασίας. Κατάργηση του οκτάωρου και εισαγωγή του δεκάωρου με παράλληλη εργασία ως και 13 ώρες το 24ωρο. Συμβάσεις μηδενικών ωρών εργαζομένων, συμβάσεις μηδενικών ωρών. Κατάργηση της αιτιολόγησης κατά την απόλυση. Δυνατότητα απόλυσης χωρίς καταγγελία σύμβασης μέχρι το εξάμηνο, ενώ δεν αλλάζει δυνατότητα καταγγελία σύμβασης χωρίς αποζημίωσης μέχρι τους 12 μήνες. Νομοθέτησε τη διάλυση του θεσμού των συλλογικών διαπραγματεύσεων με την πρόβλεψη εξαίρεσης από τις αρχές επεκτασιμότητας και της ευνοϊκότερης ρύθμισης των επιχειρήσεων χωρίς ουσιαστικό λόγο. Υποβάθμισε το ΣΕΠΕ και τους ελεγκτικούς μηχανισμούς του ΕΦΚΑ, με αποτέλεσμα την απουσία ελέγχων στην αγορά, συνθήκες εργασιακής εξόντωσης, τριτοκοσμικές συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας, πολλή ώρα μεροκάματα, έλλειψη εκπαίδευσης, εργολαβίες του τρόμου που υπαγορεύονται από το στόχο του κέρδους, εντατικοποίηση της εργασίας και τέλος ποινικοποίησε τη συνδικαλιστική δράση, περιορίζοντας με ποινές ακόμα και το κατοχυρωμένο συνταγματικό δικαίωμα της απεργίας. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ασφαλιστικό, ανέφερατε προηγουμένως την ίδρυση του ΤΕΚΑ, του Ταμείου Επικουρικής Κεφαλαιοποιητικής Ασφάλισης, όπου το άκρον άοτον είναι ότι θεσμοθέτησε το ακαταδίωκτο για τα μέλη του Διοικητικού του Συμβουλίου, όπως και σε άλλα διοικητικά συμβούλια βέβαια. Οπότε εκεί βλέπουμε το τι σκέφτονται να κάνουν για τα αποθεματικά του επικουρικού αυτού ταμείου. Και μόνο το ότι θεσπίζει η κυβέρνηση ακαταδίωκτο για τα μέλη των διοικητικών συμβουλίων αρκεί για να καταλάβουμε το τι συμβαίνει. Τώρα σε ό,τι αφορά... Συγγνώμη που διακόπτω, υπάρχουν διακοπές στον ήχο και δεν ακούμε. Δεν ξέρω αν το έχω μόνο εγώ ή αν συμβαίνει και με τους υπόλοιπους. Εμείς από το κεντρικό λογαριασμό την ακούμε κανονικά την κυρία Μαλακού. Δεν ξέρω αν είναι κάποιο πρόβλημα με το σήμα του ίντερνετ που υπάρχει, Ελένη. Αν θέλει και κάποιος άλλος να κάνει κάποια παρέμβαση για να μας πει αν ακούει όντως καλά την κυρία Μαλακού.
Μιας και διακόψαμε, θα βάλω έναν αστερίσκο, κυρία Μαλακούκη, για κάτι άλλο που έχει να κάνει με τα εργασιακά δικαιώματα, που δεν μερίμνησε η κυβέρνηση Μητσοτάκη, πριν περάσουμε και στο ασφαλιστικό κομμάτι των επισημάνσεων που ξεκινάτε εισαγωγικά να μας κάνετε. Δεν έχει υπάρξει φροντίδα αυτά τα τελευταία 6 χρόνια για την ενίσχυση στην υπογραφή συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Ναι. Κάτι που ουσιαστικά θα έδινε όθηση στην αύξηση του μέσου μισθού, προφανώς, εφόσον θα μπορούσε να ρυθμιστούν μισθολογικά θέματα μέσα από τις συλλογικές συμβάσεις, έχοντας αφήσει επί της ουσίας τα πράγματα να τα λύσει η αγορά από μόνη της. Οπότε βάζουμε και αυτόν τον αστερίσκο για να το συζητήσουμε και μετά, όταν θα κάνουμε τον πρώτο κύκλο των εισηγήσεων και θα ανοίξουμε και τα μικρόφωνα στους ακροατές μας. Ας δούμε τώρα και επισημάνσεις που έχουν γίνει από τον τομέα σας για το ασφαλιστικό και να δούμε μετά τις όποιες λύσεις μέχρι τώρα μπορεί να έχει επεξεργαστεί ο τομέας. Τώρα για το ασφαλιστικό, κυρίως γιατί το ασφαλιστικό, η αναπροσαρμογή του είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση, η οποία θέλει πολύ μεγάλη επεξεργασία. Υπάρχουν όμως κάποια πράγματα τα οποία έχουν προταθεί από τον τομέα και έχουν να κάνουν κυρίως με τους συνταξιούχους, οι οποίοι είναι και αυτοί ένα κομμάτι της κοινωνίας μαζί με τους εργαζόμενους, που τα τελευταία χρόνια έχουν υποστεί συρρίκνωση και στις συντάξεις, αλλά και στην αγοραστική τους δύναμη, δηλαδή αγωνιούν για το πώς θα επιβιώσουν. Αυτά που προτάθηκαν σε ό,τι αφορά τους συνταξιούχους είναι η κατάργηση της προσωπικής διαφοράς και της εισφοράς αλληλεγγύης, η οποία εισφορά αλληλεγγύης είναι ένα μνημονιακό μέτρο το οποίο καταργήθηκε για τους εργαζόμενους, εξακολουθεί όμως να ισχύει για τους συνταξιούχους, και βέβαια επιστροφή των αναδρομικών του 11 μήνου σε όλους τους συνταξιούχους και όχι μόνο σε αυτούς οι οποίοι έχουν κάνει αγωγές. Σε ό,τι αφορά τους υποψήφιους συνταξιούχους ελεύθερους επαγγελματίες, οι οποίοι ξέρουμε όλοι ότι αν χρωστάν δεν μπορούν να πάρουν τη σύνταξή τους, να γίνει ρύθμιση τουλάχιστον 120 δόσεων, ώστε να μπορούν να πληρώσουν τις εισφορές τους και να συνταξιοδοτηθούν. Και βέβαια να μπορέσουν να παίρνουν τη σύνταξή τους σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα και όχι να καθυστερούν. Και βέβαια, όπως διεκδικούν και οι δημόσιοι υπάλληλοι, την επαναφορά της 13ης και 14ης σύνταξης και για τους συνταξιούχους, ένα μέτρο που όταν ο Μητσοτάκης ήταν αντιπολίτευση έλεγε, παρότρινε τους συνταξιούχους να μην εισπράττουν τα ψίχουλα, και με το που έγινε κυβέρνηση το κατήργησε. Αυτά από μένα. Τώρα δεν ξέρω αν θα πρέπει να... Θα ακολουθήσουν οι εισηγήσεις και των υπολείπων ομιλητών μας. Θεωρώ ότι στην δεύτερη φάση των ερωτήσεων που θα προκύψουν θα έχουμε πολλά περισσότερα να πούμε και για τις προτάσεις που έχουμε να καταθέσουμε και στο κομμάτι το εργασιακό και στο κομμάτι το ασφαλιστικό. Θα περάσω στον κύριο Σαμαλή τώρα, από τον τομέα πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, να ενώσουμε κάπως τα θέματα της λειτουργίας του κράτους, μιας και μιλήσαμε και για τον ΕΦΚΑ, αλλά να δούμε λίγο και το θέμα της ευθύνης του πολίτη, έτσι όπως διαμορφώνεται. Κύριε Σαμαλή, ζούμε ουσιαστικά μια ιστορική μετατόπιση, όπως το αναφέρει και η διακήρυξή μας, της ευθύνης από το κράτος στον πολίτη. Θεωρητικά πρέπει να υπάρξουν κάποιες τομές. Το βαθύ κράτος πρέπει να αρχίσει να αποδυναμώνεται, ώστε να μπορέσει να υπάρξει ένα μοντέλο στη διακυβέρνηση και να βελτιωθεί ο συντονισμός μεταξύ κράτους, τοπικής αυτοδιοίκησης, θεσμών, φορέων, ώστε να μπορέσει να βελτιωθεί η εξυπηρέτηση του πολίτη, αλλά και το αίσθημα ασφάλειας και εν γέννη η καθημερινότητά του. Θεωρώ ότι ήδη έχει αρχίσει και ο δικός σας τομέας να διαμορφώνει τις θέσεις της επόμενης μέρας για το πρόγραμμα του κινήματος Δημοκρατίας. Ναι, λοιπόν εμείς
Ξεκινήσαμε καταρχήν αναλύοντας το αντικείμενο της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, γιατί ως όρος δεν είναι και απολύτως κατανοητός στους πάντες τι αφορά η πολυεπίπεδη διακυβέρνηση. Η πολυεπίπεδη διακυβέρνηση λοιπόν ξεκινάει από την κορυφή της κοινωνικής μας οργάνωσης και προχωράει στην κεντρική κυβέρνηση και στους φορείς της κεντρικής κυβέρνησης, συνεχίζεται στη δημόσια διοίκηση, διότι είναι το εργαλείο της λειτουργίας της κεντρικής κυβέρνησης και του κράτους συνολικά, και συνεχίζει με την αποκεντρωμένη τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού, όπου και τελειώνει. Ενδιάμεσα βέβαια υπάρχουν και άλλοι κλάδοι της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, όπως οι ανεξάρτητες αρχές, ο ρόλος των οποίων είναι ιδιαίτερα σημαντικός για τη δημοκρατία μας και τη λειτουργία του κράτους. Λοιπόν, αφού λοιπόν τεκμηριώσαμε και αναλύσαμε το αντικείμενο του τομέα, οργανώσαμε και εμείς ομάδες δουλειάς, χωριστήκαμε σε τρεις ενότητες. Η πρώτη ενότητα είναι κεντρική κυβέρνηση και αποκεντρωμένη διοίκηση, η δεύτερη ενότητα είναι κεντρική κυβέρνηση, δημόσια διοίκηση, και η τρίτη ενότητα είναι αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού. Και με τη σειρά τους και οι ενότητες αυτές χωρίστηκαν σε υποενότητες, θεματικές υποενότητες, και συγκροτήσαμε ομάδες εργασίας για να προκύψουν από τη δουλειά τους, να προκύψουν επεξεργασίες, οι οποίες στη συνέχεια, αφού ενοποιηθούν και σχηματοποιηθούν, θα οδηγηθούν σε δημόσια διαβούλευση, ώστε να αποτελέσουν τελικά θέσεις του κινήματος Δημοκρατίας για το θέμα της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης. Αυτή είναι η δουλειά μας σε τεχνικό επίπεδο. Αυτό το οποίο βέβαια μας προβληματίζει πιο πολύ απ' όλα είναι να εμπεδώσουμε και να τεκμηριώσουμε απολύτως τις θέσεις του κινήματος Δημοκρατίας, όχι με μορφή συνθημάτων και ευχών, αλλά με μορφή τεκμηριωμένων προτάσεων για την αυριανή Ελλάδα. Και βέβαια να συνδέσουμε, διότι η πολυεπίπεδη διακυβέρνηση μιας χώρας είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη δημοκρατία, με την έννοια της δημοκρατίας. Όσο και αν φαίνεται αυτό λίγο θεωρητικό, είναι πρακτικό, καθημερινό θέμα. Η δημοκρατία εξηγαίνει τα πάντα στην λειτουργία και στη ζωή μιας κοινωνίας. Στην πολυεπίπεδη διακυβέρνηση, να καταλάβουμε το εξής, να σκεφτούμε το εξής. Η πολυεπίπεδη διακυβέρνηση σε μια χώρα, σε μια πολιτεία, πώς ξεκινάει? Ξεκινάει καταρχήν από τη δυνατότητα έκφρασης της λαϊκής κυριαρχίας. Πώς διευκολύνεται? Ποιο είναι το εργαλείο της έκφρασης λαϊκής κυριαρχίας? Το λέω σχηματικά τώρα αυτό για να γίνει αντιληπτό. Καταρχήν είναι το εκλογικό σύστημα μιας χώρας. Εδώ λοιπόν υπάρχουν πολλά ερωτήματα. Και πρέπει να δούμε και τη διεθνή εμπειρία. Υπάρχουν άλλες χώρες σαν την Ελλάδα, όπου ο εκλογικός νόμος αλλάζει κατά το δοκούν από κάθε κυβέρνηση μέσα στη τετραετία 1 και 2 φορές, ανάλογα με το πολιτικό κλίμα που διαμορφώνεται, με την πολιτική συγκυρία? Υπάρχουν άλλες χώρες? Ή πρέπει το εκλογικό μας σύστημα να γίνει μη αναθεωρητέος νόμος, κατοχυρωμένος από το Σύνταγμα, όπως και άλλοι ενδεχομένως? Γιατί αυτό είναι κρίσιμο θέμα? Διότι εάν δεν εκφράζεται γνήσια η λαϊκή κυριαρχία, δεν έχουμε γνήσια αντιπροσώπευση. Και τότε το κράτος του συστήματος μπορεί να διαιωνίζεται μέσα από μια επίπλαστη και νοθευμένη αντιπροσώπευση του λαού. Γι' αυτό λοιπόν η δημοκρατία είναι το κλειδί που ανοίγει την πόρτα της οικοδόμησης ενός σύγχρονου, ενός ευρωπαϊκού, ενός ανθρώπινου κράτους, ενός έξυπνου κράτους, όπως λέει η διακήρυξη της 23ης του Νοέμβρη του Κινήματος Δημοκρατίας, ενός έξυπνου κράτους, ενός κράτους που μας αξίζει κάποτε σε αυτή τη χώρα. Σε όλα τα θέματα αυτά που αναφέρθηκα ότι αποτέλεσαν αντικείμενο, ο στόχος του τομέα μας δεν είναι φυσικά να προκύψει, να παραχθεί ένα έργο με στοιχεία αναφοράς στην επικαιρότητα, αλλά ένα θέμα
να προκύψει ένα έργο αρχών, αξώνων, μέσα από τους οποίους θα προκύπτουν απαντήσεις για όλα τα θέματα που προβληματίζουν την κοινωνία στην επικαιρότητα, κατά τη διάρκεια της επικαιρότητας. Ας πούμε, στο θέμα της δημόσιας διοίκησης, ο στόχος μας, το έργο μας δεν είναι να προκύψει ένας νέος αναθεωρημένος κώδικας δημοσίων υπαλλήλων, αλλά να καθίσουμε και να ασχοληθούμε με τα βασικά ζητήματα εχμής που διαπραγματεύεται και τώρα ο υφιστάμενος κώδικας δημοσίων υπαλλήλων, όπως είναι οι αμοιβές των εργαζόμενων στο δημόσιο τομέα, ο τρόπος προσλήψεων των εργαζομένων στο δημόσιο τομέα, η εκπαίδευση του προσωπικού στο δημόσιο τομέα, η αξιολόγηση του προσωπικού. Είναι ζητήματα τα οποία και σήμερα ακόμα ο ισχύον δημοσιοπολιτικός κώδικας τα αντιμετωπίζει, τα απαντάει. Άλλο αν δεν έχουν εφαρμοστεί και το σημερινό κράτος τελείως προπαγανδιστικά αναφέρει ότι πρέπει να γίνεται αξιολόγηση και όποιοι κλάδοι αρνούν την αξιολόγηση είναι εχθροί του λαού. Η αξιολόγηση είναι νομοθετικά, προβλέπεται σήμερα. Τώρα, εμείς πρέπει να δούμε γιατί δεν εφαρμόζεται η αξιολόγηση, τι τροποποιήσεις πρέπει να υπάρξουν ώστε η αξιολόγηση να είναι πλέον ένα νόμιμο καθεστώς για όλους τους κλάδους της δημόσιας διοίκησης και που να φέρνει αποτελέσματα για τη δημόσια διοίκηση. Αποτελέσματα όχι εκδικητικά εναντίον των δημοσίων υπαλλήλων με ερωτηματολόγια όπως αναγγελώνται τώρα ότι θα σε αποσταλούν σε 4 εκατομμύρια πολίτες οι οποίοι θα εκτείρουν στο τέλος τη δημόσια διοίκηση για να κάνουμε τους δημοσίους υπαλλήλους εχθρούς του λαού και να προχωρήσουμε με τα σχέδια ιδιωτικοποίησης του δημόσιου τομέα. Ο στόχος μας είναι να αξιοποιήσουμε τους εργαζόμενους του δημόσιου τομέα, είναι κομμάτι του λαού μας σχεδόν ίσο με τους υπόλοιπους συμπολίτες μας. Πρέπει να είναι ο στόχος μας αυτός του κινήματος δημοκρατίας, να τους εμπνεύσουμε, να τους καθοδηγήσουμε, να τους αξιοποιήσουμε και να τους ανταμείψουμε σύμφωνα με τις αξίες τους. Τώρα αυτή τη στιγμή κάτι άλλο δεν έχω να πω. Αν κάτι θέλει κάποιος να ρωτήσει, μπορεί να με ρωτήσει. Ωραία, θα επανέλθουμε και στο στάδιο των ερωτήσεων. Κρατάμε ωστόσο το ευρύ φάσμα στο οποίο καλείται ο τομέας της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης να ασχοληθεί, από το εκλογικό σύστημα μέχρι και την αξιολόγηση, το οποίο αποτελεί ένα καθημερινό κομμάτι που απασχολεί τους δημοσίους υπαλλήλους. Θα περάσουμε στον κύριο Τόγια, ωστόσο τώρα, μιας και μιλάμε για οργάνωση, για απόπειρα οργάνωσης του κράτους, η τεχνολογία και η ψηφιοποίηση των δομών έχουν σίγουρα πολλά να προσφέρουν. Και όπως είπαμε μέχρι τώρα, κύριε Τόγια, ο συντονισμός της κεντρικής διοίκησης και όχι του επιτελικού κράτους, δεν θα περάσει σε εμάς αυτή η ρητορική. Μεταξύ λοιπόν του κεντρικού κράτους, της κεντρικής διοίκησης, της τοπικής αυτοδιοίκησης, των θεσμών στους οποίους πρέπει να συντονιστούν για να μπορούμε να μιλάμε για ένα αποτελεσματικότερο και ένα επί της ουσίας έξυπνο κράτος, η ψηφιακή τεχνολογία τι έχει να προσφέρει και προς ποια κατεύθυνση πρέπει να κινηθούμε ώστε να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε ουσιαστικά και προσωπικά δικαιώματα, ίσως ατομικά δικαιώματα των πολιτών μέσα από τη χρήση ψηφιακών τεχνολογιών. Καλησπέρα. Όντως, ζούμε σε μια εποχή όπου η τεχνολογία δεν είναι απλά ένα εργαλείο, είναι πλέον πεδίο και μέσο άσκησης εξουσίας. Αν την αφήσουμε ανεξέλεγκτη, μπορεί να γίνει επιβολή και μονοπόλιο. Αν όμως την επανανοηματοδοτήσουμε πολιτικά, μπορεί να γίνει ένας μοχλός ισότητας, συμμετοχής και χειραφέτησης, όπως ανέφερες. Η πληροφορία είναι δύναμη και ο Στέφανος Κασελάκης σε μια πρόσφατη παρέμβασή του είπε ότι πρέπει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση να παλέψουμε για όρια σε ψηφιακά μονοπόλια και για διαφάνεια, ψηφιακή εθνική κυριαρχία και δημόσιο έλεγχο στα δεδομένα, τους αλγορίθμους και την τεχνητή νοημοσύνη. Ο όρος ψηφιακή εθνική κυριαρχία είναι πολύ σημαντικός, γιατί αναφέρεται στην ικανότητα ενός κράτους να ελέγχει και να διαχειρίζεται τα ψηφιακά του συστήματα, τις υποδομές, τα δεδομένα και τους αλγορίθμους, χωρίς εξάρτηση από εξωτερικούς, ιδιωτικούς ή ξένους παρόχους. Η Ευρωπαϊκή Ένωση χρησιμοποιεί επισήμως τον όρο digital sovereignty, ειδικά στο πλαίσιο της στρατηγικής για την αυτονομία απέναντι στις εξαρτήσεις από τις big tech και τις τρίτες χώρες. Σε αυτή την κατεύθυνση κινούνται και οι περισσότερες από τις προτάσεις που έχουν κατατεθεί στον τομέα ψηφιακής πολιτικής, στη γραμματεία την προσωρινή του οποίου συμμετέχω. Ο τομέας μας συγκλήθηκε για πρώτη φορά στις αρχές του Φλεβάρη. Σε λιγότερο από 2 μήνες έχουν κατατεθεί πάνω από 50 προτάσεις στο GitHub μας,
από την οικονομία και την υγεία μέχρι και την τεχνητή νοημοσύνη και την ψηφιακή διακυβέρνηση. Επειδή δεν υπάρχει σύγχρονη δημοκρατία χωρίς διαφάνεια και κοινωνικό έλεγχο της πληροφορίας, του λογισμικού και των υποδομών, έχουμε συγκεντρώσει προτάσεις για την καθολική χρήση ελεύθερου λογισμικού και ανοιχτών προτύπων στο δημόσιο, ως προϋπόθεση για τη διαφάνεια, την ασφάλεια και την ψηφιακή κυριαρχία που ανέφερα πριν, καθώς μόνο έτσι μπορεί ο πολίτης και το κράτος να γνωρίζουν και να ελέγχουν τον κώδικα που χρησιμοποιείται. Παράλληλα, έτσι μειώνεται η εξάρτηση από τις πολυεθνικές εταιρείες, περιορίζεται το κόστος και ενισχύεται η τοπική τεχνολογική ανάπτυξη και καινοτομία. Θέλουμε διαφάνεια στο δημόσιο κώδικα, στο ψηφιακό κράτος και οι πλατφόρμες να μην λειτουργούν ως μαύρα κουτιά. Επίσης, υπάρχουν αρκετές προτάσεις για διαλειτουργικά μητρώα και ηλεκτρονικές υπηρεσίες που να είναι εύχρηστες, ασφαλείς και πραγματικά αποτελεσματικές. Όχι απλά μια ψηφιακή αναπαραγωγή της γραφειοκρατίας. Δεν θέλουμε τον πολίτη να περιπλανιέται από γκισέ σε γκισέ, έστω και ψηφιακά για αυτονόητες υπηρεσίες, αλλά να το προσφέρουμε άμεσες λειτουργικές λύσεις που απλοποιούν την καθημερινότητά του και βελτιώνουν τη σχέση του με το κράτος. Η σύγχρονη τεχνολογία μπορεί και πρέπει να αξιοποιηθεί για την αντιμετώπιση της αναποτελεσματικότητας και την ενίσχυση της διαφάνειας και τον περιορισμό της διαφθοράς. Ακόμα στον τομέα ξεχωρίζουν συγκεκριμένες προτάσεις για δημιουργία χρηματιστηρίου ναύλων στην Ελλάδα, ώστε να σταματήσει η εξάρτηση από ξένες αγορές. Τη δημιουργία δημόσιας υποδομής για το ψηφιακό ευρώ, ώστε να μην εξαρτώνται οι συναλλαγές μας από ιδιωτικά δίκτυα. Δημιουργία AI Gigafactory για τις ανάγκες του δημοσίου, της παιδείας και της κοινωνίας, ώστε να έχουμε υποδομή τεχνητής νοημοσύνης και επεξεργασίας δεδομένων μεγάλης κλίμακας προσβάσιμη στο κράτος και σε όλους τους φορείς. Και φυσικά πολύ σημαντικό data democracy, ειδικά στην υγεία, ώστε τα δεδομένα, τα προσωπικά και ειδικά τα ιατρικά να ανήκουν πραγματικά στον πολίτη και να μπορεί να τα ελέγχει. Σήμερα το πρωί κατατέθηκε και μια σημαντική πρόταση που θέτει με σαφήνεια ένα βασικό πολιτικό διακύβευμα. Όπως το νερό και η ενέργεια, έτσι και η πληροφορία θα πρέπει να αναγνωριστεί ως δημόσιο και κοινωνικό αγαθό. Η πρόταση περιλαμβάνει διακήρυξη αρχών, επεξεργασία θεσμικού πλαισίου και ένα ευρύτερο πολιτικό αφήγημα για τη δημοκρατία της πληροφορίας. Ακόμα έχει προταθεί να αξιοποιηθεί η φυστάμενη ψηφιακό βίβλος που έχει καταρτήσει η τρέχουσα κυβέρνηση ως εργαλείο παρακολούθησης και τεκμηριωμένης κριτικής, με στόχο να αναδείξουμε τι έχουν υποσχεθεί αλλά έχει μείνει στα λόγια, τι ελλείψεις υπάρχουν όσον αφορά τη διαφάνεια και την κοινωνική στόχευση και τι πρέπει να επανανοηματοδοτηθεί με θεσμική κατοχύρωση, κοινωνική στόχευση και δημοκρατικό έλεγχο. Βρίσκεται σε εξέλιξη στον τομέα μας συζήτηση σχετικά με τη δημιουργία ενός παρατηρητηρίου αξιολόγησης για τα έργα της ψηφιακής βίβλου της κυβέρνησης, καθώς και τη διαμόρφωση ενός νέου συμμετοχικού και κοινωνικά προσανατολισμένου σχεδίου ψηφιακού μετασχηματισμού. Ακόμα έχουν προταθεί και κάποιες δράσεις, είναι νωρίς ακόμα για να αρχίσουμε να τις σχεδιάσουμε, αλλά έχει νόημα να τις αναφέρω. Συνεργασία με τον τομέα της υγείας για τη σύνταξη ενός προγράμματος Υγεία 2035, μιας βίβλου, ενός προγραμματικού πλαισίου για την πολιτική της υγείας. Η οργάνωση Hackathon για καινοτόμες λύσεις σε πραγματικά προβλήματα, με ανοιχτούς διαγωνισμούς ανάπτυξης εφαρμογών με βραβεία και δικτύωση για καινοτόμες λύσεις ψηφιακής πολιτικής και δημιουργία εθνικών dataset για την υγεία, το AI και άλλους τομείς. Και βέβαια δικτύωση με πανεπιστήμια, κοινότητες και οργανισμούς. Όλα αυτά τα δουλεύουμε ανοιχτά, συνεργατικά και προσβάσιμα μέσω της πλατφόρμας μας στο GitHub, την οποία χρησιμοποιούμε σε ένα ψηφιακό χώρο διαβούλευσης. Με αυτή την πλατφόρμα χρησιμοποιούμε ένα εργαλείο, το GitHub, το οποίο είναι φτιαγμένο από την κοινότητα του ελεύθερου λογισμικού για την ανάπτυξη κώδικα κυρίως λογισμικού, αλλά μπορεί να προσαρμοστεί ακόμα και για τη συγγραφή βιβλίων και για τη συγγραφή προτάσεων όπως αυτές που ανέφερα πιο πάνω. Εξασφαλίζουμε τη διαφάνεια, όλα όσα επεξεργαζόμαστε είναι προσβάσιμα και ανοιχτά σε σχολιασμό από όλα τα μέλη του τομέα. Αξιοπιστία. Οι προτάσεις μας βασίζονται σε ένα κοινό template που έχουμε αναπτύξει και συνοδεύονται από τεκμηρίωση, πολιτικούς και κοινωνικούς στόχους, μέτρα εφαρμογής, σύγκριση με διεθνή παραδείγματα, εκτίμηση κινδύνων. Και βέβαια συνδέονται όλα σε ένα κοινό πολιτικό περιεχόμενο. Δεν μιλάμε για ένα ψηφιακό μετασχηματισμό γενικά. Οι προτάσεις μας έχουν σαφή προσανατολισμό στους βασικούς άξονες: τεχνολογική κυριαρχία, κοινωνικά ψηφιακά δικαιώματα, δημοκρατία στον πυρήνα της τεχνολογίας. Τα επόμενα βήματά μας τώρα, γιατί δεν έχουμε πολύ καιρό που λειτουργούμε ως τομέας, είναι να ενοποιήσουμε τις προτάσεις που έχουν κατατεθεί σε θεματικές ενότητες, οικονομία, υγεία, τεχνητή νοημοσύνη, διακυβέρνηση, δικαιώματα και να τις ενοποιήσουμε ίσως με μια υβριδική top-down και bottom-up στρατηγική, δηλαδή από την
πάνω μεριά να έχουμε την ιδρυτική διακήρυξη και τις βασικές αρχές του κινήματός μας και από κάτω να δούμε πώς οι προτάσεις που έχουμε συλλέξει από τα μέλη μας δένουν και ενισχύουν αυτές τις αρχές. Θα κάνουμε κάποια εσωτερική ψηφοφορία για να αναδειχθούν οι πιο όριμες από αυτές τις προτάσεις και να αναδείξουμε γενικά αυτές τις προτάσεις, ώστε να μην μείνουν μόνο τεχνικά κείμενα, αλλά να αρχίσουν να περνάνε και στην κοινωνία. Αυτά είχα έτσι να σας πω. Εγώ, Κωνσταντίνε, καταλαβαίνω δύο πολύ βασικά θέματα από αυτή την εισαγωγική σου τοποθέτηση. Το πρώτο είναι ότι μάλλον ο τομέας σας είναι ο τομέας στον οποίο θα απευθυνθούν όλοι οι υπόλοιποι τομείς που έχουν δημιουργηθεί στο κίνημα δημοκρατίας, ώστε να μπορέσουν να κωδικοποιήσουν τις προτάσεις σας και να τις αξιοποιήσουν μέσα από αυτή την ψηφιοποίηση και του τρόπου λειτουργίας σας, που εσείς που μάλλον παίζετε την τεχνολογία στα δάχτυλα, θα διευκολύνετε και όλους τους υπόλοιπους τομείς στην δημιουργία των θέσεών τους. Ένα πρώτο είναι αυτό, και ένα δεύτερο, καταλαβαίνω ότι λόγω της εξειδίκευσης και της μεγάλης τεχνικής ορολογίας που χρησιμοποιείται, με την οποία δεν είναι εξοικειωμένη το πλήθος της κοινωνίας, θα χρειαζόμασταν τουλάχιστον 2-3 space για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε σε βάθος τον τρόπο που λειτουργείτε τεχνολογικά και έρχεστε σε επαφή. Το λέω λίγο χαριτολογώντας το δεύτερο, γιατί ενώ κατανοούμε την ουσία των πραγμάτων που έχει να προσφέρει ο τομέας σας στην οργάνωση αρχικά της δημιουργίας του έξυπνου κράτους, είναι μια διαδικασία η οποία έχει πολλά να προσφέρει, όπως ακούσαμε, για την υγεία, για παράδειγμα. Για την υγεία, φαντάζομαι, και για την γραφειοκρατία ακόμα, που είναι και το πρώτο το οποίο συζητήσαμε ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί, και για το θέμα της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης. Θα κλείσουμε το... Θέλεις να συμπληρώσεις κάτι? Ναι, να πω ότι πράγματι έχεις δίκιο ότι περισσότερες, αν όχι όλες οι προτάσεις μας είναι διαθεματικές, δηλαδή ακουμπάν όλους τους άλλους τομείς. Ακριβώς όπως το είπες, γιατί εμείς δίνουμε τους μηχανισμούς, τα εργαλεία, για να μπορέσουν αποδοτικά να δοθούν σύγχρονες ψηφιακές λύσεις για τα προβλήματα που θέτουν όλοι οι άλλοι τομείς. Κάπως έτσι το αντιλαμβάνομαι, γιατί και η τεχνολογία είναι η επόμενη μέρα στην οποία θα πρέπει να ενταχθούμε και να αρχίσουμε να υποψιαζόμαστε το τι συμβαίνει επί της ουσίας. Θα κλείσουμε τον πρώτο κύκλο αυτό των τοποθετήσεων, γιατί εγώ θέλω να δώσω το λόγο και στην Ελένη της Πανοπούλου. Σίγουρα θα έχει πολλά να μας πει για θέματα ασφαλιστικά, αφού καλωσορίσω και τον Απόστολο τον Ανθόπουλο που είναι μαζί μας, τον αεκίνητο Απόστολο από τη Θεσσαλονίκη, τον γιατρό εντατικολόγο μας και πάντα φίλο του Space μας εδώ τις Κυριακές που συναντιόμαστε. Απόστολε, θα χαρούμε σε λίγο να σε ακούσουμε, ίσως και με αφορμή αυτό που ανέφερε ο Κωνσταντίνος για το πρόγραμμα Υγεία 2035, το οποίο επεξεργάζεται ο τομέας ψηφιακής διακυβέρνησης, ψηφιακής πολιτικής. Ελένη, θα κάνω μία επισήμανση για να σου δώσω το λόγο, γιατί θυμήθηκα με αυτά που μας έλεγε και η κυρία Μαλακού, αυτό που ακούγαμε από κυβερνητικούς εκπροσώπους της κυβέρνησης Μητσοτάκη σε σχέση με τη διεκδίκηση των αναδρομικών από τους συνταξιούχους. Ακούγαμε ότι δεν χρειάζεται να προσφύγουν στη δικαιοσύνη για να διεκδικήσουν τα αναδρομικά τους από τα περικεκομμένα από τα μνημόνια κλπ. Και τώρα ουσιαστικά βλέπουμε να δικαιώνονται ή να έχουν ελπίδες να δικαιωθούν σε μια οπισθοχώρηση της κυβέρνησης μόνο όσοι προσέφηκαν τελικά στη δικαιοσύνη. Με αφορμή αυτό, τι άλλο θα μπορούσες να μας πεις σε σχέση με το ασφαλιστικό σύστημα, μιας και έχεις διοικήσει ένα από τα μεγαλύτερα ασφαλιστικά ταμεία? Λοιπόν, το μεγαλύτερο δεν είναι, είναι ίσως το καλύτερο. Αυτή την εμπειρία. Λοιπόν, να κάνω κι εγώ μια εισαγωγή όμως, Γιάννη. Άκουσα την Κατερίνα, τον Νίκο και τον Κωνσταντίνο, και χαίρομαι γιατί επιβεβαιώνουν αυτό που πραγματικά είμαστε στο κίνημα δημοκρατίας. Ο τρόπος που περιέγραψαν κάθε τομέας και οι τρεις τους χωριστά, τη δουλειά του τομέα τους, τον τρόπο που εργάζονται, τις θεματικές τους ενότητες, τον τρόπο που αντιλαμβάνονται την κινηματική δράση αλλά και την αμεσοδημοκρατία, ο τρόπος που διαμορφώνουν προτάσεις και τις κατεβάζουν. Όλο αυτό είναι ένας μικρός μέγας κόσμος,
ο μικρός ο κόσμος, ο μέγας όμως του κινήματος Δημοκρατίας, που είναι αυτή τη στιγμή κάτω από τον πρόεδρό μας, τον Στέφανο τον Κασελάκη, αλλά που εργάζεται. Δηλαδή σήμερα ανέβασα στα media, στα social media, ένα κείμενό μου, όπου προσπάθησα, ίσως και είναι η πρώτη φορά, προσπάθησα δημοσιογραφικά να εξηγήσω στο κοινό, στον κόσμο, στους αναγνώστες, ποιοι είμαστε και πώς λειτουργούμε, όχι με βάση την ιδρυτική μας διακήρυξη, αλλά με βάση τη δουλειά μας, αυτό που κάνουμε ο καθένας μας στον τομέα του. Και έφερα σαν παράδειγμα τον τομέα πολιτισμού, όπως ξέρεις Γιάννη, και τον τομέα δικαιωμάτων. Εδώ τώρα... Βεβαίως, με μια πολύ κρίσιμη αναφορά σου στον τρόπο που λειτουργεί ο τομέας πολιτισμού. Ναι, όχι, ακούω τώρα τον τομέα της εργασίας και κοινωνικής ασφάλισης, τον τομέα της διακυβέρνησης, τον τομέα της ψηφιακής τεχνολογίας και βλέπω ότι τα κοινά μας σημεία έχουν αφομοιωθεί από τα μέλη μας. Οι κοινές μας αρχές και η ιδρυτική μας διακήρυξη είναι η ψυχή μας, αλλά η δουλειά που γίνεται καθημερινά από ωραία μυαλά, στις αντιλήψεις και τις κατευθύνσεις αυτές που έδωσε το κίνημα και ο Στέφανος ο Κασελάκης από την αρχή, δουλεύουμε. Τώρα, αυτό είναι μία διαπίστωση και μία χαρά θα έλεγα, έτσι, ωραία. Σε ό,τι αφορά το κομμάτι το δικό μου, το κομμάτι δηλαδή που και έχω δηλώσει και στην πλατφόρμα μας ότι θα ήθελα να ασχοληθώ εκτός από τον πολιτισμό που είναι η κοινωνική ασφάλιση, και το λέω αυτό για την Κατερίνα γιατί δεν μπόρεσα να πάρω ποτέ καμία επαφή μαζί τους, θα ήθελα όμως, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, αλλά με αυτά που ακούσαμε και όπως είπες και εσύ Γιάννη, βλέπουμε ότι ο ένας τομέας συνδέεται με τον άλλον. Ο χώρος της εργασίας και της κοινωνικής ασφάλισης συνδέεται με τη δημόσια διοίκηση. Η δημόσια και το πώς μας αντιμετωπίζει τους χώρους αυτούς το κράτος. Η δημόσια διοίκηση συνδέεται όχι αύριο, από χθες έπρεπε να είναι συνδεδεμένη με την ψηφιακή τεχνολογία. Βλέπετε λοιπόν πως όλα είναι μία αλυσίδα και όλα συνδέονται. Τώρα, στο χώρο της εργασίας θα ήθελα να πω πολύ γρήγορα ότι σήμερα υπήρξε μία είδηση στα ΜΜΕ ότι από τους ανθρώπους που εργάζονται στον τουρισμό ότι υπάρχουν εν ώψη της σεζόν της καινούργιας της τουριστικής 60.000 κενές θέσεις εργασίας, και θα έλεγα ότι ο τομέας θα μπορούσε να δει με τον τομέα τουρισμού του κινήματος, θα μπορούσε να δει πώς μπορεί άμεσα, πολύ άμεσα να επεξεργαστεί και να κατεβάσει προτάσεις για αυτές τις θέσεις εργασίας και λύσεις για το πρόβλημα αυτό. Έτσι θα εξυπηρετούσαμε και τον τομέα τουρισμού και το κομμάτι της ανεργίας και τα νέα παιδιά που δεν έχουν εργασία, πιέζοντας όμως για καλύτερες συνθήκες δουλειάς και όχι για γαλέρες στα νησιά. Αυτό σε ό,τι αφορά την εργασία. Σε ό,τι αφορά το κομμάτι της κοινωνικής ασφάλισης, για να απαντήσω στο θέμα των συνταξιούχων και να μην αδικούμε, η κυβέρνηση Μητσοτάκη ξεκαθάρισε από την αρχή ότι χρήματα θα πάρουν αυτοί οι συνταξιούχοι που θα προσφύγουν στη δικαιοσύνη, και ήδη υπάρχουν δικαιωτικές αποφάσεις σε πρωτόδικο βαθμό που δικαιώνουν τους συνταξιούχους και ότι υποχρεώνουν την κυβέρνηση να τα επιστρέψει. Μιλάω για το 11μηνο, Κατερίνα. Δεν τους ξεγέλασε, δηλαδή δεν τους είπε ότι θα τα γυρίσει πίσω και ότι τώρα τα γυρίζει μόνο σε αυτούς. Από την αρχή είπε ότι εφόσον προσφύγετε θα τα πάρετε. Και εγώ αναφέρομαι στη φάση των διεκδικήσεων των προσφυγών, που τότε προκαλούσε τους συνταξιούχους να μην προσφύγουν, γιατί τους έλεγε ότι έτσι κι αλλιώς και να εκδικαστεί για κάποιον ως δεδικασμένο θα μπορέσετε να διεκδικήσετε και οι υπόλοιποι. Αναφέρομαι στη φάση εκείνη, την αρχική. Εκείνη ήταν μια προσπάθεια να εμποδίσει τους συνταξιούχους να προσφύγουν. Αυτό είναι σαφές. Τώρα, η δεξιά και ο Μητσοτάκης, γιατί εγώ τον θεωρώ το Μητσοτάκη πιο μαύρο και από τη δεξιά, αλλά εν πάση περιπτώσει η δεξιά και ο Μητσοτάκης ήταν πάντα ενάντια στους εργαζόμενους, ενάντια στο χώρο της εργασίας, και ήταν πάντα χειριστικοί. Δηλαδή, τι εννοώ? Ανακοινώνουν τώρα ότι θα δώσουν επιδόματα
στους ένστολους. Εντάξει, και τι θα κάνουν? Θα δώσουν επιδόματα στους ένστολους που θα τους ψηφίσουν, θα δώσουν και επιδόματα στους συνταξιούχους περιμένοντας να τους ψηφίσουν. Έκανε και τον κατώτατο μισθό 880 και ασκεί πάλι αυτή την πολιτική του. Σε κρατάω κάτω, σε κρατάω στη φτώχεια και στην ανέχεια και την ώρα που σε χρειάζομαι, σε χειρίζομαι και σου δίνω ένα επίδομα για να με ψηφίσεις, 50 ευρώ στον νέο άνθρωπο, 100 ευρώ στο συνταξιούχο και ούτω καθεξής, γνωστή ιστορία. Το θέμα αυτό είναι μια πολιτική στην οποία εμείς είμαστε απέναντι, αλλά θα πρέπει να είμαστε και απέναντι με μια λογική και μια συγκράτηση. Τι θέλω να πω? Ναι, Κατερίνα, να λέμε ότι θα δώσουμε ή θα αναδιατάξουμε το ασφαλιστικό σύστημα ή θα δώσουμε και αυτό ή θα δώσουμε και εκείνο. Είναι πολύ εύκολο το δώσε. Όταν όμως παίρνεις τη διακυβέρνηση μπορεί και να ανακαλύψεις ότι δεν είσαι σε θέση να τα δώσεις αυτά. Και αυτό δεν το έπαθε μόνο ο Μητσοτάκης. Το έπαθε και ο Γιωργάκης ο Παπανδρέου, το έπαθε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Το παθαίνουν όλοι όσοι θέλουν να κυβερνήσουν. Και δεν θα πρέπει, εμείς θα πρέπει να ξεφύγουμε από αυτή την πεπατημένη του θα δώσουμε, θα σας κάνουμε και πώς το λένε, δεν έχουμε γεφύρια, θα σας κάνουμε γεφύρια, δεν έχουμε ποτάμια, θα σας κάνουμε και ποτάμια. Θα πρέπει να είμαστε λίγο συγκρατημένοι, γιατί όλα συνδέονται. Σήμερα ο Γιώργος Αναβάλογλου, δεν ξέρω αν το είδατε, έβγαλε μια πολύ ωραία εφαρμογή που βοηθάει και το κίνημα και τους νέους ανθρώπους και τους ψηφοφόρους να καταλάβουν τι είναι αυτό που στον εργασιακό χώρο, στον εργασιακό τομέα δίνει ο Μητσοτάκης και τι σημαίνει αυτό. Τι είναι αυτή η εφαρμογή? Μπαίνεις μέσα και λες ο μισθός μου, δεν έχω παιδιά, είμαι νέος άνθρωπος, ο μισθός μου είναι 880 ευρώ ή 1000 ευρώ. Πέστε μου, στέλνοντας με το email ένα μήνυμα, πέστε μου πόσα χρήματα θα με ωφελήσει η πρόταση του κινήματος Δημοκρατίας, αυτή που έκανε στη Θεσσαλονίκη ο Κασελάκης. Τι κέρδος θα έχω συγκριτικά με αυτά που μου δίνει ο Μητσοτάκης ή που θα με φορολογήσει ο Μητσοτάκης? Και μπαίνει στην εφαρμογή και σας προτείνω αυτή την εφαρμογή να την διασπείρουμε, να την μοιράσουμε παντού όπου μπορούμε από τα social media μας, αφού είμαστε αποκλεισμένοι από τα ΜΜΕ, και σου λέει ότι εάν αυτή τη στιγμή παίρνεις 880 και ήταν κυβέρνηση το κίνημα Δημοκρατίας, το όφελό σου συγκριτικά με την πρόταση Μητσοτάκη είναι 450 ευρώ ή 1000 ευρώ το χρόνο. Είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο, αλλά μαζί και μία απόδειξη της συνεργασίας της ψηφιακής τεχνολογίας με τον τομέα οικονομικού και με τον τομέα εργασίας. Έτσι είναι αυτό που είπα από την αρχή, ότι όλα συνδέονται μεταξύ τους. Και θα κλείσω με το θέμα της κοινωνικής ασφάλισης. Η κοινωνική ασφάλιση έχει 3 άξονες, όπως έχω ξαναπεί, 3 κεντρικούς άξονες. Δεν βλέπω το κίνημα να ασχολείται με τον τρίτο, αλλά εγώ θα προσπαθήσω να μας πείσω να ασχοληθούμε και με αυτόν, γιατί είναι πολύ μεγάλος και πολύ σημαντικός άξονας. Ο ένας είναι η δημόσια ασφάλιση, η κοινωνική ασφάλιση, ο άλλος είναι η ιδιωτική και ο τρίτος είναι η αυτοδιαχειριζόμενη. Πολύ σημαντικός τομέας στη Γερμανία, όπως έχω ξαναπεί, στη Γαλλία και στην Ιταλία, σε 24 χώρες στον κόσμο, με μια διεθνή ομοσπονδία, την AIM, είναι οι μουτουαλιστές, είναι οι αλληλέγγυοι, είναι οι υπέρμαχοι της αλληλέγγυας οικονομίας και της αλληλέγγυας κοινωνικής ασφάλισης, που έχουν φτάσει να έχουν στη Γερμανία, στη Γαλλία, στο Βέλγιο, στην Ολλανδία και σε άλλες 24 χώρες στον κόσμο, να έχουν και νοσοκομεία και γιατρούς και να διαχειρίζονται οι ίδιοι τα αποθεματικά τους με μεγάλη επιτυχία. Η αυτοδιαχειριζόμενη κοινωνική ασφάλιση, όπως είπα, είναι ο τρίτος άξονας και είναι αυτός τον οποίο στηρίζεται το δικό μου ταμείο, που σημαίνει ότι δεν διορίζονται οι διοικήσεις του ταμείου μας, εκλέγονται. Εγώ ήμουν εκλεγμένη και μάλιστα έτσι έχω μια περηφάνεια, βρε παιδί μου, να το πω, και εγώ κάπου πρέπει να το πω, η πρώτη γυναίκα πρόεδρος Ασφαλιστικού Ταμείου και Ασφαλιστικής Ομοσπονδίας στην Ελλάδα και η πρώτη γυναίκα αντιπρόεδρος στη Διεθνή Ομοσπονδία στις Βρυξέλλες. Έτσι είχα τη δυνατότητα, την ευκαιρία με τη δουλειά μου τα χρόνια αυτά στην κοινωνική ασφάλιση, που αριθμούν περίπου 15 χρόνια, να γνωρίσω και άλλα ασφαλιστικά συστήματα
Και θέλω να πω στον Νίκο, και συγγνώμη για τον Νίκο, αλλά θέλω να πω στον Νίκο ότι η τοποθέτησή του για την έννοια της δημόσιας διοίκησης, όπως την επεξεργάζεται ο τομέας ο δικός του, μου θύμισε τον αείμνηστο τον Μπουλατζά και τον Κορνήλιο τον Καστοριάδη σαν θεωρητικά, αλλά στην πράξη μου θύμισε το γαλλικό σύστημα της δημόσιας διοίκησης, όπου η δημόσια διοίκηση, το κράτος δηλαδή, έχει την αυτονομία του σε σχέση με την εκάστοτε κυβέρνηση και δεν επηρεάζεται ούτε ο δημόσιος υπάλληλος ούτε η δημόσια διοίκηση από το ποιος κυβερνάει τη Γαλλία, αν είναι ο Μακρόν ή αν είναι ο Ολάντ. Αυτό μου θυμίζει, δεν ξέρω αν το πάτε προς τα εκεί, αλλά πάντως είναι ένα σύστημα που έχει αποδώσει και έχει καταφέρει το κράτος να είναι πραγματικά στην υπηρεσία των Γάλλων πολιτών. Ξαναγυρίζω στην κοινωνική ασφάλιση. Πράγματι οι συνταξιούχοι έχουν υποστεί μια μεγάλη μείωση. Πράγματι οι ασφαλιστικές εισφορές σε σχέση με το αντίκρισμά τους και στον κλάδο συνταξιοδότησης αλλά και στον κλάδο περίθαλψης και στον κλάδο του εφάπαξ, της επικούρησης, της αλληλεγγύης δεν είναι συμβατές, δηλαδή πληρώνεις περισσότερα από όσα παίρνεις πραγματικά, αλλά μιλάμε για ένα άδικο σύστημα. Γιατί άδικο από την αρχή του, από τη βάση του, όταν ήταν αναδιανεμητικό. Και άδικο μέχρι το 15-16, μέχρι τον νόμο Κατρούγκαλου δηλαδή, άδικο ως αναδιανεμητικό, γιατί κάθε κυβέρνηση της δεξιάς και του Πασόκ στα χρόνια μετά από τη δημιουργία του ΙΚΑ, μετά το 50 τόσο που δημιουργήθηκε το ΙΚΑ, ήταν διαχείριση λαιλασίας, διαχείριση ανευθυνότητας, μίζας, όλο αυτό το σάπιο που έφτασε να είναι τόσο σάπιο ώστε ο ΣΥΡΙΖΑ το 16 αναγκάστηκε με τον νόμο Κατρούγκαλου να πάει σε ένα σύστημα που είναι ανταποδοτικό ή νομίζει ότι είναι ανταποδοτικό. Και αυτό είναι ακόμα χειρότερο, γιατί είναι άδικο σύστημα. Και τι θέλω να πω, ότι αν στο αναδιανεμητικό σύστημα η κοινωνική ασφάλιση είναι ένας μεγάλος, για να το πω απλά, ένας μεγάλος κουβάς στον οποίο πέφτουν όλες οι εισφορές των υψηλόμισθων και των χαμηλόμισθων, και από εκεί το σύστημα, το κράτος ανακατανέμει και αναδιανέμει τα κονδύλια για την υγεία, τα κονδύλια για τη σύνταξη, τα κονδύλια για την κοινωνική αλληλεγγύη, με όλη αυτή τη διαχείριση που έγινε φτάσαμε να μην συμβαίνει τίποτα, να υπάρχει και η υγεία στην κατάσταση που είναι την απίστευτη και οι συντάξεις να είναι στην κατάσταση που είναι. Έρχεται ο Κατρούγκαλος το 16 και κάνει τον νόμο και μετατρέπει το σύστημα σε όχι κεφαλαιοποιητικό, εγώ δεν θα το έλεγα έτσι με αυτή τη φοβερή εξίσωση που κατέβασε ο ΣΥΡΙΖΑ, το κάνει ανταποδοτικό ή λέει ότι είναι ανταποδοτικό, που σημαίνει ότι, και αν μιλάμε για κοινωνική δικαιοσύνη, που σημαίνει ότι αυτός που έχει υψηλό μισθό και δίνει υψηλές εισφορές θα παίρνει και καλύτερα. Καλύτερη σύνταξη και καλύτερη περίθαλψη και μονόκλινο και λέω. Αυτός που ο φτωχός όμως, ο αδύναμος άνθρωπος που είναι χαμηλόμισθος, που σε όλη του τη ζωή υποφέρει και που υποφέρει για να βγάλει το ψωμί του, για να σπουδάσει τα παιδιά του, αυτός θα πάρει, επειδή έδωσε λίγα, θα πάρει λίγα. Αν αυτό το λέμε κοινωνική δικαιοσύνη, εγώ κοινωνική δικαιοσύνη να γίνω. Πέρα από τα άλλα κενά και τα άλλα προβλήματα που είχε ο νόμος Κατρούγκαλου, αυτή τη στιγμή το σύστημά μας είναι ανταποδοτικό. Δεν βλέπω να μπορεί να προχωρήσει παρά μόνο με μεγάλες τομές, τις οποίες φαντάζομαι και ελπίζω και εύχομαι ότι θα επεξεργαστεί ο τομέας. Στο κομμάτι του δικού μου ταμείου που εμείς δίνουμε, οι εργοδότες δίνουν και εμείς τα διαχειριζόμαστε, τα πράγματα πηγαίνουν κάπως καλύτερα, με την έννοια ότι οι συντάξεις μας βγαίνουν με βάση τις αποδοχές μας αλλά και με κάποιους παράγοντες, συντελεστές που βοηθάνε τους χαμηλοεισοδηματίες, τους χαμηλόμισθους να έχουν μια ανθρώπινη σύνταξη. Γι' αυτό έχουμε και καλύτερες συντάξεις αυτή τη στιγμή από τους υπόλοιπους Έλληνες και καλύτερες επικουρικές, και κυρίως έχουμε καλύτερη περίθαλψη και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια. Δεν θέλω να σας απασχολήσω άλλο, θέλω μόνο να πω ότι ο τρόπος που δουλεύουμε είναι η μεγαλύτερη περιουσία μας
και ότι αν συνεχίσουμε σε αυτή την κατεύθυνση όλοι οι τομείς, δηλαδή οριζόντια και κάθετη συνεργασία, με επιμονή στην δημοκρατία και στη διαφάνεια, τη λογοδοσία δηλαδή, που δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς έλεγχο, δηλαδή και με επιμονή στον έλεγχο, δεν τρεπόμαστε, δεν πρέπει να φοβόμαστε να πούμε ότι θα ελέγξουμε κιόλας, τότε νομίζω ότι έχουμε πολλές πιθανότητες με τον Στέφανο Μπροστάρη και αυτή την αμεσότητα που έχει αυτό το παιδί όταν κατεβαίνει κάτω του πώς κερδίζει τον κόσμο. Νομίζω ότι έχουμε πολλές πιθανότητες όλα τα καινούργια μυαλά που βγαίνουν μπροστά και που πρέπει να βγουν μπροστά, και το λέω σε σένα Κωνσταντίνε γιατί νομίζω είσαι ο νεότερος από τους τρεις μας, όλα τα καινούργια μυαλά αν υποστηριχθούν από την εμπειρία των παλιών και η δουλειά μας μπει στη βάση που μέχρι τώρα καταλαβαίνω ότι μπαίνει, παιδιά, νομίζω ότι έχουμε πολλές πιθανότητες να πάμε πολύ ψηλά. Αυτό. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Εκτός από αυτή την προοπτική που δίνει Ελένη για το πώς θα πάμε σαν κίνημα δημοκρατίας και στην διατύπωση των προτάσεων των θέσεών μας, το θέμα είναι να μπορέσουμε να φέρουμε ψηλά και την κοινωνία, να επενδύσουμε σε αυτό και όλες οι προτάσεις μας να οδηγούν προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι η στιγμή ωστόσο τώρα που μπορούμε να αρχίσουμε να δεχόμαστε αιτήματα για... Μισό λεπτό, ναι. Μία πρόταση για τον Κωνσταντίνο στην ψηφιακή. Μας ακούει. Μας ακούει? Μας ακούει. Ωραία, ευχαριστώ Κωνσταντίνε μου. Η πρότασή μου είναι να κάνετε μια θεματική που να λέγεται εκπαίδευση των μελών μας και των στελεχών μας στην ψηφιακή τεχνολογία, να φτιάξετε εργαλεία εκπαίδευσης τα οποία θα κατέβουν στις ομάδες πρωτοβουλίας και να μπορούν οι άνθρωποι μας σε όλη την Ελλάδα να αντιλαμβάνονται όχι τη γλώσσα τη δική σας που είναι σχεδόν καλιαρντά για μας, τις παλιότερες, αλλά να αντιλαμβάνονται πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν εύκολα την ψηφιακή τεχνολογία για να επικοινωνούμε, όπως είπες, με ενδιαφέρει πάρα πολύ η πλατφόρμα που ανέφερες, να επικοινωνούμε μεταξύ μας και να επικοινωνούμε και τις θέσεις μας στον κόσμο. Θέλω να δώσω παράδειγμα τις θέσεις της Κατερίνας που είπε ότι αυτά έχει κάνει ο Μητσοτάκης ενάντια στον κόσμο της εργασίας και ενάντια στην κοινωνική ασφάλιση και αυτά θέλουμε να κάνουμε εμείς. Αυτό μπορεί να οπτικοποιηθεί και να είναι ένα εργαλείο για όλους όσους θέλουν υπεύθυνους σε κάθε οργάνωση να κάνουν στις γειτονιές δουλειά και να παρουσιάζουν τις θέσεις μας σε αντιπαραβολή με τις θέσεις της εχθρικές για το χώρο της εργασίας του Μητσοτάκη. Αυτά. Μ' ακούει η Εφη Μιχελάκη, φαντάζομαι. Η κυρία Μιχελάκη δυστυχώς αποχώρησε πριν λίγο. Ξέραμε ότι στις 10... Συγγνώμη. Έτσι και ένας ο τρόπος με τον οποίο επικοινωνούμε τις απόψεις ακούγονται και φτάνουν σίγουρα και στο τομέα της επικοινωνίας του κινήματος. Να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό. Βεβαίως. Είναι η στιγμή που θα ανοίξει ο διάλογος, θα πω εγώ τώρα. Μπορώ λίγο να πω κάτι με αφορμή και όλα στην Ελένη, η οποία θέλει να συμμετέχει στον τομέα. Να πω το εξής, ότι πέρα από τα mail που στέλνονται κεντρικά κάθε φορά που πρέπει να γίνει μία μάζοξη, μία τηλεδιάσκεψη του τμήματος, έχουμε και ένα προσωρινό mail όπου μας έχουν δηλώσει κάποιοι ότι θέλουν να συμμετέχουν και μπορούν να στέλνουν κάποιες επεξεργασίες. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το πω. Είναι apka.κίνηματημοκρατίας@gmail.com, όπου όσοι μας έχουν δηλώσει, γιατί όταν δηλώσαμε τι θέλει, σε ποιο τομέα θέλει ο καθένας να συμμετέχει, κάποιοι δεν το είχαν κάνει. Στην πορεία άρχισαν οι τομείς να λειτουργούν. Δεν υπήρχε αυτή η καταγραφή, οπότε τώρα σε εμάς όσοι έχουν στείλει mail ότι θέλουν να συμμετέχουν, το στέλνω και κατευθείαν στο οργανωτικό, ούτως ώστε όταν στέλνονται τα mail κεντρικά να μπορούν να πηγαίνουν σε όποιον ενδιαφέρεται. Ευχαριστώ, Κατερίνα. Να είσαι καλά. Ωραία.
είναι η στιγμή που όσοι ήδη έχουν πάρει μικρόφωνο και θέλουν να κάνουν κάποια παρέμβαση, κάποια ερώτηση, μπορούν να σηκώσουν το χέρι κατά τη γνωστή διαδικασία και να πάρουν το λόγο. Απόστολε, αν μας ακούς και εσύ, επειδή μιλήσαμε αρκετά για εργασιακές συνθήκες και ξέρουμε από την παρουσία σου στα social media τον τρόπο με τον οποίο δουλεύεται ή λειτουργεί στο δημόσιο σύστημα υγείας με απάνθρωπα ωράρια και πολλές φορές απλήρωτες εφημερίες. Αν θες να κάνεις την οποιοδήποτε παρέμβαση, είμαστε εδώ να σε ακούσουμε, μιας και μιλάμε και για εργασιακά θέματα σήμερα. Θα ξεκινήσω εγώ την πρώτη ερώτηση, ωστόσο όσοι και από τους υπόλοιπους θέλετε να στείλετε το αίτημα για να ενεργοποιηθεί το μικρόφωνο σας και να κάνετε κάποια ερώτηση, τοποθέτηση, είμαστε έτοιμοι να το δεχτούμε. Θα πάω στον τομέα της τηλεεργασίας και θέλω να ρωτήσω και την κυρία Μαλακού και τον κύριο Σαμαλή. Την κυρία Μαλακού περισσότερο για το κομμάτι των ιδιωτικών υπαλλήλων, μιας και ειδικά μετά τον COVID η πρόθεση της τηλεεργασίας χωρίς να υπάρχει ένα ουσιαστικό πλαίσιο προστασίας για τους εργαζομένους έχει αρχίσει να κορυφώνεται και αφήνει πολλές φορές εκτεθειμένους τους εργαζόμενους σε υπερορίες αδήλωτες και εργοδοτική ευθερεσία στο κομμάτι των αμοιβών. Και σε συνέχεια μετά, κύριε Σαμαλή, να δούμε αυτό το θέμα που αναφέρατε ήδη για την αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων. Θεωρητικά οι δημόσιοι υπάλληλοι βρίσκονται σε ένα καλύτερο καθεστώς προστασίας σε εργασιακά δικαιώματα και είδαμε ότι ήταν και αυτοί που δεν επλήγησαν μισθολογικά τουλάχιστον την περίοδο της πανδημίας. Οπότε μπορούμε να μιλάμε σε αυτό σε ένα κομμάτι της επαφής των εργαζομένων του δημοσίου με ένα αξιοπρεπέσταρο εργασιακό πλαίσιο. Μετά την κυρία Μαλακού, μπορεί να μας πει δύο λόγια για το πλαίσιο στο οποίο βρίσκεται η τηλεεργασία αυτή τη στιγμή και πώς μπορούμε να κάνουμε πιο θεμιτή τη διαδικασία για τους ιδιωτικούς υπαλλήλους. Να δούμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτήν την διαμάχη που υπάρχει από την κοινή γνώμη σε σχέση με την αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων που θεωρούν ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι δεν τη δέχονται λόγω της τεμπελιάς τους ή λόγω του ότι δεν θέλουν να δούμε τα κριτήρια κάτω από τα οποία εργάζονται σε σχέση με τον ιδιωτικό τομέα. Οπότε προαναγγέλω και την απάντηση που τη συμβολή που θα δώσετε και εσείς, κύριε Σαμαλή, μετά. Τι συμβαίνει με την τηλεεργασία, κυρία Μαλακού? Θα χρειαστεί να ενεργοποιήσετε το μικρόφωνο σας, αν έχετε ξεκινήσει. Ναι, το ξέχασα. Λοιπόν, θα πρέπει να αναγνωριστούν οι εργαζόμενοι στις πλατφόρμες ως μισθωτοί και θα πρέπει να υπάρξει ένα πλαίσιο για την εργασία στην ψηφιακή εποχή, γιατί δεν υπάρχει και κάποιο ρυθμιστικό πλαίσιο αυτή τη στιγμή. Οπότε θα πρέπει να επεξεργαστεί ένα πλαίσιο πολύ συγκεκριμένο για την τηλεεργασία και οι εργαζόμενοι στις πλατφόρμες να αναγνωριστούν ως μισθωτοί. Οπότε και εκεί, μιας και μιλάμε για πλατφόρμες, μάλλον έρχεται και το κομμάτι της ψηφιοποίησης του κράτους, ώστε να μπορεί να υπάρχει ο απευθείας έλεγχος της διαθεσιμότητας των εργαζομένων στην διακριτική ευχέρεια του εργοδότη ανά πάσα στιγμή. Θα πρέπει να μπουν κανόνες να ρυθμιστούν έτσι κι αλλιώς. Βλέπουμε ότι ακόμα και οι κανόνες για τη φυσική παρουσία στην εργασία δεν ελέγχονται πλέον. Όταν οι ελεγκτικοί μηχανισμοί έχουν διαλυθεί, δεν υπάρχει κανένας έλεγχος. Πώς να υπάρξει έλεγχος για αυτούς που εργάζονται με ψηφιακή τεχνολογία? Πώς να υπάρξει έλεγχος για αυτούς που δουλεύουν από το σπίτι τους, όπου ανά πάσα ώρα και στιγμή ο εργοδότης μπορεί να τους καλέσει να εκτελέσουν μια εργασία. Κατανοητό. Πρέπει να υπάρξει πλαίσιο και πλαίσιο πάρα πολύ συγκεκριμένο. Ναι. Όσον δεν αφορά, επιτρέψτε μου, το δεύτερο σκέλος που αφορά την αξιολόγηση, εγώ θα ήθελα να πω το εξής, ότι πριν αξιολογηθούν οι δημόσιοι υπάλληλοι, θα πρέπει να αξιολογηθούν οι δομές στις οποίες δουλεύουν.
όταν δεν γίνεται καμία αξιολόγηση στις δημόσιες υπηρεσίες για τους, πώς λειτουργούν, πώς να γίνει αξιολόγηση μετά για τον υπάλληλο που δουλεύει σε αυτή τη δομή. Πολύ σωστά, και νομίζω δίνετε την καλύτερη πάσα στον κύριο Σαμαλή, αν έχει να μας πει δύο λόγια για το πώς θα πείσουμε επί της ουσίας την κοινή γνώμη ότι αυτή η φαινομενική άρνηση των δημοσίων υπαλλήλων για την αξιολόγησή τους δεν είναι ούτε λόγω τεμπελιάς, ούτε λόγω ανικανότητας στο να ανταπεξέλθουν στα όποια κριτήρια τεθούν, αλλά είναι λόγω της αναξιοκρατίας με την οποία θα γίνει η όποια αξιολόγηση και λόγω των παραγόντων που μπαίνουν σε αυτό που διαχρονικά βλέπουμε να ταλαιπωρεί το ελληνικό κράτος, που δεν είναι άλλο από τις πελατειακές σχέσεις ή τους ανθρώπους που ανελίσσονται λόγω των προσωπικών τους γνωριμιών. Υπάρχει συγκεκριμένο πλαίσιο που μπορεί να τεθεί, κύριε Σαμαλή, ώστε να δούμε σε αυτή την κατεύθυνση τους υπόλοιπους πολίτες που δεν είναι δημόσιοι υπάλληλοι να πείθενται για το δίκαιο της αντίδρασης των δημοσίων υπαλλήλων? Ναι, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή πλαίσιο συγκεκριμένο, αλλά πρέπει να υπάρξει. Είναι απολύτως συμβατό με τις αρχές και τη διακήρυξη του κινήματος Δημοκρατίας όλοι οι Έλληνες εργαζόμενοι να είναι ίσοι απέναντι στην εργατική νομοθεσία και ως προς τις συνθήκες εργασίας και ως προς την διαρκή επιμόρφωσή τους, διαρκή εκπαίδευσή τους και ως προς τις συνθήκες, τις διαδικασίες πρόσληψής τους και ως προς τις διαδικασίες αμοιβών τους και ως προς τις διαδικασίες αξιολόγησης. Πρέπει να είναι όλοι οι εργαζόμενοι απολύτως ίσοι. Για να καταλάβουμε ένα χειροπιαστό παράδειγμα, που επειδή είναι εξαιρετικά επίκαιρο, ας πούμε το ατύχημα των τεμπών. Εδώ είχαμε μέσα στους 57 νεκρούς των τεμπών, υπήρχαν και εργαζόμενοι της ΟΣΕ ΑΕ. Εδώ είχαμε λοιπόν θέματα εργατικού δικαίου. Υπήρχαν καταγραφές στα βιβλία των τεχνικών ασφαλείας του εργοδότη ΟΣΕ ΑΕ σχετικά με τις συνθήκες ανασφάλειας που εργαζόταν το προσωπικό του ΟΣΕ στα τρένα λόγω των λήψεων της σηματοδότησης. Υπήρχαν εγγραφές. Αυτό θα ήταν αδιανόητο στον ιδιωτικό τομέα, να μην υπάρχουν καταγραφές από τους τεχνικούς ασφαλείας της επιχείρησης. Στο δημόσιο γιατί είναι? Γιατί το δημόσιο μπορεί, ας πούμε, να νομοθετεί και να λέει ότι εγώ ως εργοδότης καταργώ τα δώρα και τα επιδόματα. Μπορεί να το κάνει αυτό ένας ιδιώτης εργοδότης στους εργαζόμενους του, να καταργήσει τα δώρα και τα επιδόματα? Δεν μπορεί να το κάνει, και το δημόσιο πρέπει να έχει ακριβώς τις ίδιες διαδικασίες. Πρέπει να υπάρξουν ενιαίοι κανόνες όσο αφορά την επιλογή του προσωπικού. Τις διαδικασίες δηλαδή της νόμιμης επιλογής προσωπικού. Όσο αφορά τις προσλήψεις, όπως ακριβώς προσλαμβάνονται οι εργαζόμενοι στο σύστημα εργάνη του ιδιωτικού τομέα, να προσλαμβάνονται και οι εργαζόμενοι στο δημόσιο τομέα. Είναι Έλληνες εργαζόμενοι με ίσα δικαιώματα, συνταγματικά ίσοι είναι όλοι οι Έλληνες πολίτες. Μετά, ο εργαζόμενος μετά την πρόσληψή του πρέπει διαβίου, όσο διαρκεί η επαγγελματική του σταδιοδρομία, να εκπαιδεύεται. Και πρέπει διαβίου να αξιολογείται. Με κανόνες όμως, και ενιαίους κανόνες και ενιαίες διαδικασίες αξιολόγησης, εκπαίδευσης και αξιολόγησης. Πιστεύω ότι αυτά είναι αυτονόητα από τις αρχές του κινήματος Δημοκρατίας να συμβούν, και πρέπει να διατυπώσουμε κανόνες, προτάσεις για να θεσμοθετηθούν στη χώρα. Πολύ ωραία. Θα πάω σε μία ερώτηση στον Κωνσταντίνο. Ανέφερε ο κύριος Σαμαλής νωρίτερα, Κωνσταντίνε, σχετικά με τις αλλαγές του εκλογικού νόμου, την διαδικασία των εκλογών και το πώς μπορεί μέσα σε μία κυβερνητική θητεία να αλλάξει ο εκλογικός νόμος μία και δύο φορές. Μιλάμε ουσιαστικά για την έκφραση της γνήσιας λαϊκής κυριαρχίας, όπως είπε ο κύριος Σαμαλής, και εμείς έχουμε μιλήσει πολλές φορές στο κίνημα Δημοκρατίας για τα τοπικά δημοψηφίσματα. Μέσω της ψηφιακής τεχνολογίας που έτσι κι αλλιώς έχει, όπως είπαμε, πολλά να προσφέρει στο κράτος, διασφαλίζεται η εγκυρότητα, η εξασφάλιση αυτής της αποτύπωσης της γνήσιας λαϊκής κυριαρχίας με τη σύγχρονη τεχνολογία και τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να αξιοποιήσουμε πλατφόρμες ψηφοφοριών, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι τα αποτελέσματα είναι αδιάβλητα και αυτά που πραγματικά εκφράζουν τη λαϊκή βούληση.
Ναι, μπορεί να διασφαλιστεί, αλλά θέλει συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να υπάρχει τρόπος ώστε οι πολίτες, η κοινωνία να εμπιστεύεται το σύστημα. Και ο τρόπος αυτός είναι με τη διάθεση την ανοιχτή του κώδικα. Συμπληρωμένος από κάτι άλλο που αναφέρθηκε πολύ σημαντικό, την εκπαίδευση των πολιτών στη ψηφιακή τεχνολογία. Γιατί αν κάποιος σου δώσει κάτι και σου πει έτσι δουλεύει, αλλά εσύ δεν ξέρεις να το διαβάσεις, είναι σαν να μην το έδωσε. Από την άλλη, αν είναι ανοιχτός ο κώδικας, είναι πολύ σημαντικό, γιατί σίγουρα μέσα στην κοινότητα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη γνώση και μπορούν να το δουν. Οπότε έχουμε διαφάνεια. Από εκεί και πέρα τεχνικά είναι συγκεκριμένα τα μέσα και δεν είναι ούτε καινούρια, ούτε αντικείμενο δικό μας τόσο πολύ να τα αναλύσουμε, δηλαδή θέματα ασφάλειας, cyber security και τέτοια πράγματα. Εκεί μπορείς να πας στους ακροκράτους ειδικούς, είναι οι λύσεις που εφαρμόζουν και οι τράπεζες και το GovGR για ισχυρή ταυτοποίηση, για να ξέρουμε ότι αυτός που βρίσκεται πίσω από ένα πληκτρολόγιο είναι πράγματι αυτός ο οποίος λέει, και για να ξέρουμε ότι οι αλγόριθμοι λειτουργούν σωστά. Αλλά το βασικό είναι η διαφάνεια. Είναι ποιος ελέγχει ότι ο κώδικας, ο αλγόριθμος, γιατί στην πληροφορική το λέγαμε από παλιά, από την εποχή του 2000, λέγαμε στα αγγλικά code is the law. Ο κώδικας είναι ο νόμος. Δεν πάνε να λένε οι νομικές διατάξεις ό,τι θέλουν. Αν ένας προγραμματιστής βάλει μια γραμμή κώδικα που σε αποκλείει εσένα από μια διαδικασία και εσύ δεν το ξέρεις, δεν μπορείς να δεις αυτή τη γραμμή, να ελέγξεις γιατί γίνεται, είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις τι συμβαίνει και για ποιο λόγο αδικείσαι. Δεν το ξέρεις καν. Δεν ξέρω αν κάλυψα. Ναι, ήδη μας είπες όλα όσα χρειάζεται επί της ουσίας για να διασφαλίσουμε την εγκυρότητα της ψήφου. Προφανώς. Ωραία. Βλέπω ότι δεν υπάρχει σήμερα ιδιαίτερη συμμετοχή από τους ακροατές μας για να κάνουν ερωτήσεις. Ο OX Phaethon. Βλέπω το πρώτο χεράκι, πάμε στην λογική του να ζωντανέψουμε την κουβέντα και με την παρέμβαση των ακροατών μας. Phaethon, σε ακούμε. Λοιπόν, γεια σας και ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία να μιλήσω. Ελπίζω ότι με ακούτε καλά. Σε ακούμε κανονικά, ναι. Ωραία. Ο Κωνσταντίνος, εντάξει, τα είπε πολύ ωραία. Εγώ αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι ένας ρόλος στο τομέα ψηφιακής πολιτικής είναι να δείξει με ποιο τρόπο οι ψηφιακές τεχνολογίες μπορεί να δημιουργήσουν τομές στην παραγωγική διαδικασία. Και σε κάθε τομέα πιστεύω ότι ο κυρίαρχος πυλώνας είναι η οικονομία. Ο τομέας ψηφιακής πολιτικής, λοιπόν, δεν εξετάζει μόνο ψηφιακές λύσεις, αλλά επειδή εμείς μπορούμε να δούμε πιο καθαρά ίσως το μέλλον της τεχνολογίας και να δούμε τι θα έρθει σε μερικά χρόνια, νομίζω ότι μπορούμε να βοηθήσουμε στο να τοποθετηθεί το κίνημα σε μία θέση ώστε να αξιοποιήσει την τεχνολογία και αυτή η τεχνολογία να αποτελέσει παραγωγικό πυλώνα της οικονομίας μας. Αυτό ήθελα να πω σχετικά. Και επίσης να πω ότι αυτή η βίβλος ψηφιακού μετασχηματισμού που υπάρχει, όχι ψηφιακής πολιτικής, είναι ψηφιακού μετασχηματισμού, η οποία ξεκίνησε από τον ΣΥΡΙΖΑ και συνεχίστηκε από τη Νέα Δημοκρατία, δεν σημαίνει ότι είναι χτισμένη σε σωστές βάσεις. Ακριβώς το αντίθετο. Θα ήθελα λοιπόν να πω σε όλους όσους ασχολούνται στον τομέα ψηφιακής πολιτικής, να έχουμε το μυαλό μας ανοιχτό για να μπορούμε να διερευνήσουμε πέρα από τις εργολαβίες που ορίζονται σε αυτή τη βίβλο, τι άλλες δυνατότητες μπορεί να μας δώσει η ψηφιακή πολιτική. Παραδείγματος χάρη, σήμερα έκανα μια δοκιμή και δημοσίευσα στο Twitter μια πρόταση για μικρές λαϊκές αγορές, οι οποίες μπορούν να υλοποιηθούν μόνο εφόσον υπάρχει ψηφιακή τεχνολογία και high resolution από data. Αυτή η πρόταση, λοιπόν, είχε 40.000 views σχεδόν και εκατοντάδες likes. Βλέπουμε, λοιπόν, ότι μπορούμε να βρούμε και άλλες λύσεις, αρκεί να έχουμε το μυαλό μας ανοιχτό, να μην ακολουθήσουμε την πεπατημένη του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας κατά ανάγκη και να προσπαθήσουμε σαν κίνημα να ανοίξουμε καινούριους δρόμους. Ευχαριστώ πολύ.
Και εμείς ευχαριστούμε για την τοποθέτησή σου. Καταλαβαίνω ότι συμμετέχεις και εσύ στον τομέα ψηφιακής διακυβέρνησης μαζί με τον Κωνσταντίνο και σίγουρα προωθείτε όλα τα κομμάτια τα οποία έχουν, όπως είπαμε πριν, να διασυνδέσουν τις διατομεακές συνεργασίες μεταξύ τους. Από τη Μαρία τη Χοϊμπού έχουμε ένα χεράκι. Μαρία, θα σε ακούσουμε. Καλησπέρα και από μένα. Να κάνω μια μικρή εισαγωγή. Εγώ ασχολούμαι με τα αναπηρικά από το 2017 θελοντικά. Το 2019 είμαι ιδρυτικό μέλος και διαχειρίστρια ομάδας για θέματα αναπηρίας. Ενημερώνουμε κόσμο για τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι υπάρχουν πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα ως προς τα συνταξιοδοτικά των αναπήρων, ακόμα και από ορφανά τέκνα, τα οποία είναι με αναπηρίες. Τα περισσότερα από αυτά τα προβλήματα, να θυμίσω ότι έχουν δημιουργηθεί από τον νόμο Κατρούγκαλου. Και ένα άλλο πολύ σοβαρό ζήτημα, το οποίο έγραψα και λίγο μέσα στα σχόλια, είναι... Ναι, φέρεσαι στα ΚΕΠΑ από ό,τι πρόλαβα να δω. Ναι, είναι στα ΚΕΠΑ, το οποίο... αναπηρίας. Από τη στιγμή που δημιουργήθηκε αυτή η Εθνική Πύλη Αναπηρίας, έχει δημιουργηθεί ένα δεύτερο υποσύστημα και όταν κάνεις εσύ έτοιμα για να περάσεις επιτροπή, μέχρι να φτάσει στο σύστημα των ΚΕΠΑ να το δει η γραμματεία, περνάει ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, με αποτέλεσμα το λιγότερο που θα χρειαστεί είναι ένα τρίμηνο για να μπορέσει να σου δώσει ραντεβού στην Επιτροπή των ΚΕΠΑ. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, τουλάχιστον οι συνταξιούχοι, οι οποίοι, όπως γνωρίζουμε, προπληρώνονται, επειδή έχουν 4 μήνες δυνατότητα πριν να ξεκινήσουν το αίτημά τους για να περάσουν από Επιτροπή, δυστυχώς χάνουν τα χρήματά τους, δηλαδή τους διακόπτεται η σύνταξη. Και το άλλο πρόβλημα είναι ότι δεν τους δίνεται τις περισσότερες από αυτές τις φορές η παράταση της σύνταξής τους ή του εξοδρυματικού επιδόματος αντίστοιχα, προκειμένου να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να ζήσουν. Και θα περιμένουν ίσως ένα τρίμηνο, τετράμηνο, αφού περάσουν πλέον επιτροπή, για να ξαναπάρουν χρήματα. Αυτά είναι τραγικά προβλήματα, τα οποία έχουν δημιουργηθεί περίπου το 2022, από τότε που δημιουργήθηκε η Εθνική Πύλη Αναπηρίας. Οπότε συζητάμε ουσιαστικά για την ενεργοποίηση μιας ψηφιακής πλατφόρμας, από ό,τι καταλαβαίνω, η οποία ενώ θεωρητικά εξαγγέλθηκε ως ότι είναι αυτή που θα λύσει τα προβλήματα, κυρίως σε αναμονές, είναι μια ψηφιακή πύλη η οποία τελικά δημιούργησε ανασταλτικά στην εξοικονόμηση χρόνου και στην αντιμετώπιση της γραφειοκρατίας. Σωστά το καταλαβαίνουμε? Ακριβώς. Και υπάρχουν και άλλα ζητήματα από πίσω, τα οποία έπρεπε να έχουν λυθεί, δεν έχουν λυθεί. Όπως ας πούμε ότι δεν μπορούν να μπουν οι πληροφορίες από τις επιτροπές των στρατιωτικών, ΑΝΙΕ, ΑΣΙΕ και της αεροπορίας, πυροσβεστικής, αστυνομίας κλπ. Δεν μπορούν να ανέβουν αυτά. Προς το παρόν αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι έχει απαγορεύσει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας να ανέβουν, διότι φοβόνται για την ασφάλεια των δεδομένων αυτών. Με αποτέλεσμα αυτοί οι άνθρωποι να μην μπορούν να πάρουν ούτε την κάρτα αναπηρίας. Μιλάμε για τραγικά προβλήματα σε ένα σύστημα το οποίο θα έπρεπε να τα έχει λύσει. Ναι, και ακριβώς όταν μιλάμε για το 2025, που πλέον η ψηφιακή διαχείριση τέτοιων ζητημάτων θα έπρεπε να είναι αυτό που δίνει τις λύσεις και όχι αυτό που τις δημιουργεί. Όσο ακούμε τους ακροατές μας, αν οποιοδήποτε από τους ομιλητές μας θέλει να κάνει κάποια παρέμβαση για ζητήματα που έχουν γίνει ήδη επεξεργασίες στον τομέα του, θέλουμε να ακούσουμε τις παρεμβάσεις τους. Πάμε να ακούσουμε τον Κρίς και οποιαδήποτε παρέμβαση θέλουμε να υπάρξει. Ελένη, θέλεις να πεις κάτι σε σχέση με αυτό? Έχω μια ερώτηση, παρατήρηση για το Φαέθωνα. Με ακούει, ελπίζω. Μπήκα τώρα στο λογαριασμό του στο Twitter και είδα αυτή την πρόταση την οποία ανέφερε για τις λαϊκές αγορές και θα συνιστούσα σε όλους τους ακροατές σήμερα να μπουν να τη δουν, αλλά η παρατήρηση είναι ότι στο τέλος, αφού τη διαβάσεις όλοι, καταλαβαίνεις ότι ο Φαέθων μιλάει για τον τομέα ψηφιακής τεχνολογίας ή πολιτικής του κινήματος δημοκρατίας. Δηλαδή έχουμε ένα θέμα του να συνδέσουμε τις προτάσεις και τη δουλειά των τομέων μας
με το κίνημα δημοκρατίας, όπως και επίσης ένα θέμα επικοινωνιακό να συνδέσουμε τον Στέφανο τον Κασελάκη με το κίνημα δημοκρατίας. Εμείς το ξέρουμε, ο κόσμος έξω, από ό,τι φαίνεται από τις δημοσκοπήσεις, δεν συνδέει τον Κασελάκη, το κίνημα δημοκρατίας με τον Κασελάκη, και είναι και ένας λόγος, όχι ο μόνος, που εμφανιζόμαστε χαμηλά στις δημοσκοπήσεις. Γίνεται λοιπόν και πρέπει να γίνει μια προσπάθεια. Θα ήθελα να ελπίζω να με συγχωρείς που το λέω, να οτιδήποτε ανεβάζουμε πάνω να είναι μπροστά και να φαίνεται ότι είναι από τον τομέα ψηφιακής πολιτικής του κινήματος δημοκρατίας. Κάτι που δεν φαίνεται στην ανάρτησή σου παρά μόνο κάτω-κάτω στα ταγκαρίσματα που κάνεις. Αυτή είναι η παρατήρησή μου. Ευχαριστώ. Λειτουργικά και διαδικαστικά είναι αυτά τα οποία πρέπει να λύσουμε ομολογουμένως άμεσα. Κρατάμε και την ουσία ωστόσο του έργου που παράγεται. Θα ήθελα αν θες να κάνεις μια σύντομη απάντηση στην Ελένη, την Σπανοπούλου, για να δώσουμε μετά τον λόγο στον Κρίς που τον έχει ζητήσει. Βλέπω κατέβασες το χεράκι, οπότε μάλλον καλύφθηκες. Έλα Κρίς, να σε ακούσουμε. Καλησπέρα και από μένα. Χρύσα είμαι, η Χρύσα η Κάπα είναι. Δεν ξέρω κάποιοι από μέσα. Θα ήθελα να ρωτήσω τον Κωνσταντίνο που είναι στο ψηφιακό κομμάτι και θα ήθελα να το ρωτήσω το εξής. Κατά πόσο θα βοηθούσε και στη δημόσια διοίκηση, μιας και η δημόσια διοίκηση είναι εξυπηρέτηση του πολίτη, για τον πολίτη, κατά πόσο θα βοηθούσαν τα open data. Αφού έχουμε και τον Φαέθον μαζί μας, και ο Κωνσταντίνος και ο Φαέθον, μπορείτε διαδοχικά παίρνοντας τον λόγο, βεβαίως. Ναι. Τα open data είναι πολύ σημαντικό κομμάτι και κακώς και εγώ δεν τα ανέφερα. Ενισχύουν πάρα πολύ και τη διαλειτουργικότητα, σε λειτουργικό δηλαδή επίπεδο να είναι αποτελεσματικές πλατφόρμες, και τη διαφάνεια. Πρέπει να υπάρχει πολιτική ανοιχτών δεδομένων, δηλαδή τα δεδομένα να ανωνυμοποιούνται, να φεύγουν δηλαδή οτιδήποτε προσωπικό δεδομένο υπάρχει και μπορεί να γίνει σύνδεση ενός δεδομένου με ένα συγκεκριμένο πρόσωπο και να είναι δημόσια για χρησιμοποίηση από άλλους φορείς, από ιδιωτικούς, ώστε και οι πλατφόρμες να διαλειτουργούν μεταξύ τους, αλλά και να δημιουργηθεί ένα οικοσύστημα που ακόμα και εταιρείες, επιχειρήσεις, να ενισχυθεί εγχώρια αγορά πληροφορικής, να μπορούν να φτιάχνουν υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας πάνω στα δεδομένα αυτά, τα οποία στο τέλος ανήκουν σε όλους μας από τη στιγμή που είναι δημόσια δεδομένα. Ναι, γι' αυτό σε ερώτησα, γιατί δεν ξέρω ακριβώς το τμήμα τι ακριβώς επεξεργάζεστε, και αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο θα βοηθούσε πάρα πολύ. Το θεωρώ πολύ με προστιθέμενη αξία, όπως ακριβώς το ανέφερες. Αυτά τα open data κάποια στιγμή ξεκινήσανε, αλλά τα σταματήσανε. Και εξυπηρετούσαν πάρα πολύ. Δηλαδή, το σταματήσανε, δεν ξέρω για ποιους λόγους το σταμάτησε. Είναι δικαιολογίες συνέχεια. Ας πούμε, με το GDPR, παραδείγματος χάρη, έγινε ένα λαλούμ. Επειδή έχω μεγάλη εμπειρία, έχω δουλέψει σε κυβερνητικά συστήματα, σε μητρώα και πανεπιστημίων και τις ΔΥΠΑ και άλλα παλιότερα, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αντίσταση στο να λειτουργήσουν με φυσικό τρόπο τα πληροφοριακά συστήματα και να διασυνδεθούν μεταξύ τους. Ένα κομμάτι οφείλεται ίσως σε μη κατανόηση της τεχνολογίας από αυτούς που λαμβάνουν τις αποφάσεις, στον τρόπο που διαχειριστικά οργανώνονται και υλοποιούνται τα έργα, που δίνεται πολλές φορές μεγαλύτερη βάση στην προμήθεια για να κινηθεί η αγορά, να αγοράσουμε υλικό και λιγότερο στο τι θα φτιάξουμε ή στο πώς θα βρούμε καταρτισμένους προγραμματιστές. Αλλά ένα κομμάτι οφείλεται, πιστεύω, είναι δική μου προσωπική αντίληψη, και στο ότι έχουμε μάθει σαν κράτος και σαν κοινωνία να είναι χύμα τα πράγματα, να μην δουλεύουν όλα σωστά, γιατί μέσα από εκεί ανοίγουν και διατηρούνται παραθυράκια μικρό ή μεγαλύτερης διαφθοράς, τα οποία βολεύουν και κανένας δεν θέλει να τα κλείσει, γιατί μπορεί να εξυπηρετεί σκοπούς παραγοντισμού ή οτιδήποτε άλλο μέσα από αυτά. Οπότε δεν υπάρχει τόσο το κίνητρο και η οργανωμένη πολιτική βούληση να λειτουργήσουν αυτά όπως θα έπρεπε, ενώ τεχνικά τα εργαλεία υπάρχουν. Θεωρώ ότι είναι το θέμα της εκπαίδευσης και της ενημέρωσης πάνω σε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, είναι πολύ σημαντικό.
αλλά είναι και όλα τα άλλα θέματα, κατά τη γνώμη μου. Σίγουρα η εκπαίδευση παίζει ρόλο, αλλά είναι ένα γενικό, ξέρετε, η ψηφιακή τεχνολογία έτσι όπως έχει έρθει και πώς αναπτύσσεται και αλλάζει συνεχώς και με συνεχώς αυξανόμενους ρυθμούς. Υπάρχει ένα θέμα, δημιουργεί αυτές τις ανισορροπίες λόγω του ότι δεν μπορεί να την ενσωματώσει τόσο εύκολα η κοινωνία. Οπότε έχουμε τους αλγορίθμους, έχουμε τα δεδομένα, τρέχουν πιο γρήγορα από τις ρυθμιστικές αρχές, από τις συνήθειες των ανθρώπων, από την ίδια την εκπαίδευση και την κατανόηση των ανθρώπων. Και όλα αυτά δημιουργούν αυτό το πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου. Ναι, θα πρέπει όμως να το δούμε εμείς και να τα ξεπεράσουμε τα προβλήματα. Σε ευχαριστώ, Κωνσταντίνε. Αυτή είναι η κατεύθυνση που έτσι κι αλλιώς προς την οποία πρέπει να κινηθούμε. Ήδη ακούσαμε νωρίτερα το πώς έχουμε εντοπίσει τα προβλήματα που υπάρχουν, ταυτόχρονα ακούγοντας και διατυπώνοντας και τις λύσεις. Πριν δώσω το λόγο στο Φαέφωνα, που βλέπω ότι έχει σηκώσει χεράκι, επειδή κάποιοι ακροατές μπορεί να μπήκαν τώρα που είμαστε και στη φάση της συζήτησης με τους ακροατές μας. Συζητάμε σήμερα για τους πυλώνες της ιδρυτικής διακήρυξης δικαίωμα στην εργασία και έξυπνο κράτος. Είναι μαζί μας η κυρία Μαλακού από τον τομέα κοινωνικής απασχόλησης και κοινωνικής ασφάλισης, ο κύριος Νίκος Σαμαλής από τον τομέα πολυεπίπεδης διακυβέρνησης και εξυπηρέτησης του πολίτη και ο Τόγιος ο Κωνσταντίνος, μέλος από τη Γραμματεία της Ψηφιακής Πολιτικής, του τομέα ψηφιακής πολιτικής. Φαέθον, βλέπω, κατέβασες το χεράκι, είχε ξεχαστεί από πριν ή θέλεις να κάνεις κάποια παρέμβαση? Βλέπω το χεράκι, πρέπει να ανοίξεις το μικρόφωνο για να σε ακούσουμε. Ωραία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι το κίνημα και γενικά η κοινωνία απαρτίζεται από μια ομάδα ανθρώπων διαφορετικών ηλικιών. Οι μικροί είναι πιο εύκολο να αντιληφθούν τις τεχνολογίες, να τις δεχτούν και να τις χρησιμοποιήσουν. Οι μεγαλύτεροι ίσως κάπως πιο δύσκολο, αν και αυτό δεν είναι και απολύτως σωστό. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο στόχος μας σαν κίνημα είναι να προετοιμάσουμε εμείς την κοινωνία έτσι ώστε να μπορεί να ενσωματώσει τις νέες τεχνολογίες και να δημιουργήσει οικονομία πάνω στις νέες τεχνολογίες χωρίς να δυσκολέψουμε τους ανθρώπους και την κοινωνία. Δηλαδή, θα πρέπει να λάβουμε τα απαραίτητα μέτρα, να δημιουργήσουμε τις πολιτικές και τις οικονομικές βάσεις για να μπορέσουμε όλοι να δούμε. Οπότε, επιτυχία θα ήταν, ας πούμε, κανείς να μην αντιλαμβάνεται ότι χρησιμοποιεί την τεχνολογία. Να γίνει ένα κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Θες να πεις, όπως χρησιμοποιούμε το κινητό για να παίρνουμε τηλέφωνο, να χρησιμοποιούμε το κινητό για να διευκολύνουμε την καθημερινότητά μας στην γραφειοκρατία που δεν θα έπρεπε να έχουμε μπροστά μας. Ακριβώς. Σωστά. Και η τεχνητή νοημοσύνη δείχνει ότι τα πράγματα πάνε προς τα εκεί, δηλαδή έχουν ήδη πάει προς τα εκεί και θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε αυτό το δεδομένο που έχουμε τώρα στα χέρια μας, γιατί ουσιαστικά η τεχνητή νοημοσύνη διαφέρει πολύ από τους υπολογιστές του 2000, όπου έπρεπε να μάθουμε προγραμματισμό ή χειρισμό προγραμμάτων. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι κάτι που γίνεται πλέον με την ομιλία. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μας δίνει τη δυνατότητα ουσιαστικά πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη, έχοντας κατάλληλες πολιτικές, να ξαναχτίσουμε τη μεσαία τάξη. Και ο ρόλος του τομέα ψηφιακής πολιτικής είναι αυτός ακριβώς. Να δημιουργήσουμε πολιτικές οι οποίες θα μας βοηθήσουν να ξαναδημιουργήσουμε τη μεσαία τάξη. Και θέλουμε πάρα πολύ να δούμε αυτό το μήνυμα να το περνάει το κίνημα δημοκρατίας. Γιατί στην Θεσσαλονίκη προχθές τη λέξη μεσαία τάξη δεν την ακούσαμε. Πρέπει λοιπόν να είναι ξεκάθαρη η πολιτική μας θέση. Θέλουμε να ξαναχτίσουμε τη μεσαία τάξη. Να είναι ξεκάθαρη φυσικά εάν αυτός είναι ο στόχος μας. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι αυτός είναι ο στόχος μας, τότε η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης θα μας βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν θα μας οδηγήσει δηλαδή σε ένα δυστοπικό μέλλον όπου χάνονται θέσεις εργασίας, αλλά όπου δημιουργούνται νέες θέσεις εργασίας. Αυξάνεται η παραγωγικότητα του ατόμου και το άτομο γίνεται πολύ σημαντικό πλέον στοιχείο της εταιρείας ή και ο ρόλος της εταιρείας που βαθμίζεται. Να κοιτάξουμε λοιπόν προς αυτή την κατεύθυνση και να μπορέσουμε έτσι να αυξήσουμε την ανταγωνιστικότητά μας και να αποκτήσουμε μια πιο παγκόσμια ανταγωνιστικότητα. Ευχαριστώ.
Εγώ θέλω να γυρίσουμε λίγο πάλι στο κομμάτι του έξυπνου κράτους και στον κύριο Σαμαλή, γιατί στην παράγραφο της ιδρυτικής διακήρυξης για το έξυπνο κράτος κλείνουμε μιλώντας για την ασφάλεια και για τον εκδημοκρατισμό της αστυνομίας. Είναι ένα από τα κομμάτια της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης και για τους θεσμούς που θα πρέπει να προστατεύσουμε στο πλαίσιο της δημοκρατίας, έχοντας μάλιστα πρόσφατα τα φαινόμενα, τα οποία δεν εκλείπουν ποτέ βέβαια, της αυθαιρεσίας των σωμάτων ασφαλείας μετά τις μεγάλες διαδηλώσεις για τα τέμπη. Υπάρχουν σε αυτό το χρόνο, κύριε Σαμαλή, προτάσεις που επεξεργάζεται ο τομέας σε σχέση με τον εξυγχρονισμό και τον εκδημοκρατισμό της αστυνομίας, ώστε να προστατεύει πραγματικά τον πολίτη? Ναι, βεβαίως υπάρχουν, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είμαι έτοιμος, γιατί δεν έχουν ολοκληρωθεί οι διατυπώσεις, οι επεξεργασίες. Αλλά θα υπάρξει πρόταση και για τον τομέα αυτό που είναι εξαιρετική σημασία, κρίσιμη σημασία. Πολύ κρίσιμη σημασία. Γι' αυτό το αναφέρω και πάντα φαντάζομαι στο πλαίσιο του εξυγχρονισμού, και όπου ο εξυγχρονισμός δεν είναι απαραίτητη ψηφιοποίηση. Εξυγχρονισμός σημαίνει ακόμα και η ανταπόκριση, για να συνδεθούμε ίσως και με ένα τραγικό γεγονός που θα θυμηθούμε την Τρίτη, η ανταπόκριση των σωμάτων ασφαλείας στα πραγματικά προβλήματα του πολίτη. Και δεν αναφέρομαι σε άλλο περιστατικό από αυτό της δολοφονίας της Κυριακής Γρίβα έξω από το αστυνομικό τμήμα των Αγίων Αναργύρων, όπου και ο τομέας δικαιωμάτων του κινήματος Δημοκρατίας ετοιμάζει μία εκδήλωση, δεν θα πω διαμαρτυρίας, μία εκδήλωση μνήμης την ερχόμενη Τρίτη έξω από το αστυνομικό τμήμα των Αγίων Αναργύρων. Και δίνω αυτή την αποστροφή, γιατί σε λιγάκι έτσι κι αλλιώς θα ολοκληρώσουμε εμείς την μετάδοσή μας. Συνήθως 1-2 κρατούν αυτές οι συζητήσεις μας. Δεν ξέρω αν θέλετε οι 4 ομιλητές μας, βλέπω ήδη η Ελένη Σπανοπούλου ζητάει το λόγο, να αναφέρετε κάποια πράγματα κλείνοντας τη σημερινή κουβέντα, ή κάποιος άλλος ακροατής μας αν θέλει να παρέμβει μέχρι να οδηγηθούμε στο κλείσιμο της συνάντησής μας, για να σας καλέσουμε αμέσως μετά να παρακολουθήσετε και την πολύ ωραία συζήτηση που φαντάζομαι ότι εξελίσσεται αυτή τη στιγμή στο Γαλατικό Χωριό, τις φωνές γένους θηλυκού, με αφορμή την δυσάρεστη επέτειο της Τρίτης. Έλα Ελένη, σε ακούμε. Ναι, να συμπληρώσω ότι ο τομέας δικαιωμάτων καλεί την Τρίτη στις 7.30 ώρα έξω από το τμήμα των Αγίων Αναργύρων στην Αθήνα, αλλά αυτό που διαφοροποιεί την εκδήλωση του κινήματος Δημοκρατίας είναι ότι την ίδια ώρα ο τομέας δικαιωμάτων καλεί στην Καβάλα έξω από την αστυνομική διεύθυνση, στη Θεσσαλονίκη και στην Πάτρα. Αυτό ακολουθεί δηλαδή τα βήματα της πλατείας των Τεμπών. Προσπαθεί ο τομέας να διακτηνιστεί η δράση του σε 4 μεγάλες πόλεις. Δεν είναι μόνο το τμήμα, δηλαδή είναι ένα event και καλούν να είμαστε εντυμένοι με μαύρα, να κρατάμε ένα άσπρο γαρίφαλο και ένα κεράκι. Και αυτό εγώ το θεωρώ πολιτισμό. Τώρα, για να πήρα το λόγο πότε να κλείσω κιόλας και παίρνω αφορμή από το Φαέθωνα και αυτό που είπε για τη μεσαία τάξη. Τόσο στον τομέα εργασίας, όσο στον τομέα της δημόσιας διοίκησης, όσο και στον τομέα ψηφιακής πολιτικής. Και σε όλους τους τομείς και κυρίως στον τομέα οικονομίας, που είναι αλληλένδετα όλα αυτά, όπως είπα από την αρχή. Ναι, πραγματικά στη Θεσσαλονίκη δεν ακούστηκε κάτι για τη μεσαία τάξη, και τη μεσαία τάξη είναι αυτή που διαλύθηκε και περισσότερο από κάθε τι άλλο στη διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή αυτή η ιστορία Κατρούγκαλου με τον νόμο για την κοινωνική ασφάλιση και η ιστορία του Τσακαλώτου και των λάθος κατευθύνσεων που δόθηκαν από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ σχεδόν διέλυσαν τους μεσαίους και τους μικρομεσαίους. Πράγματι πρέπει να κάνουμε κάτι, πρέπει να δώσουμε λύσεις και να δώσουμε ανάσα. Συμφωνώ. Ωστόσο, επειδή μιλάμε για τις αρχές μας και την ιδρυτική μας διακήρυξη, το κίνημα Δημοκρατίας είναι ένα κίνημα προοδευτικό, είναι ένα κίνημα δημοκρατικό, αλλά είναι πάνω απ' όλα για μένα κίνημα αλληλέγγυο. Με την έννοια ότι αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι μια Ελλάδα από την αρχή σε όλα τα επίπεδα, μια Ελλάδα νέα, αλλά μια Ελλάδα που θα υποστηρίξει
τους αδύναμους πολίτες, την κατώτερη τάξη, τους φτωχούς πολίτες, αυτούς που είναι αβοήθητοι, αυτούς που είναι άνεργοι, αυτούς που είναι άρρωστοι. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Δεν λέω να μην υποστηρίξουμε τη μεσαία τάξη, λέω όμως ότι και η ψηφιακή πολιτική θα πρέπει να βοηθήσει στην κατεύθυνση να δοθούν λύσεις, ούτως ώστε αυτό το μεγάλο κομμάτι του λαού, και δεν εννοώ των ψηφοφόρων ή των ιονί ψηφοφόρων μας, αλλά αυτό το μεγάλο κομμάτι του λαού που παίνεται, που αγωνιά καθημερινά για τη διαβίωση, που είναι στα ράντζα των νοσοκομείων, που δεν μπορεί να σπουδάσει τα παιδιά του, σε αυτόν τον κόσμο πρέπει να δώσουμε λύσεις και με τη βοήθεια της λύσεις εργασίας, λύσεις για την υγεία, λύσεις για την παιδεία και με τη βοήθεια της ψηφιακής τεχνολογίας, που είναι, όπως είπα, το μέλλον. Να μην ξεχνάς όμως, Φαέθωνα, ότι υπάρχει ένας ψηφιακός αναλφαβητισμός σε όλη την κοινωνία μας, ακόμα και μέσα στο κίνημα, όχι γιατί είμαστε μεγαλύτεροι, εμείς οι μεγαλύτεροι, αλλά γιατί πραγματικά υπάρχουν και νεότεροι άνθρωποι από εμάς που δεν είναι ακόμα, η ψηφιακή τεχνολογία για αυτούς είναι το ATM που παίρνουν τα χρήματα ή που παίρνουν τη σύνταξη, που παίρνουν τα χρήματα για να πάνε να πιούν τον καφέ στο μπαράκι. Θα πρέπει να βοηθήσουμε σε αυτό το ψηφιακό αναλφαβητισμό και να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε. Και βεβαίως, επειδή έχουμε πρόεδρο τον Στέφανο τον Κασελάκη και επειδή εγώ είμαι της άποψης ότι πρώτα γοητεύουμε και μετά εκπαιδεύουμε, ας προσπαθήσουμε επικοινωνιακά να φέρουμε κοντά μας κόσμο, όχι μόνο νέα μέλη, όχι μόνο ψηφοφόρους, αλλά κόσμο που θα θέλει, θα δει σε εμάς το διαφορετικό και θα μας ακούσει. Ας τον γοητεύσουμε με αυτό και ας τον εκπαιδεύσουμε. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε για την πάντα αξιόλογη προσφορά σου εδώ στις συναντήσεις μας ως μέλος και της γραμματείας της 7ης Κοινότητας. Κυρία Μαλακού, μας έχει έρθει ένα σχόλιο για να σας δώσω και την πάσα που λένε για να κάνετε κι εσείς ίσως ένα καταληκτικό. Μία ερώτηση από την Άννα Τιμπρέμπου σχετικά με ένα θέμα για το πόσο δίκαιο είναι να πληρώνει κάποιος συνταξιούχος 2 ασφαλιστικούς φορείς, και εννοεί του δικού της φορέα, ο συνταξιούχος προφανώς, και του συζύγου που προφανώς δεν βρίσκεται στη ζωή. Είναι κάτι το οποίο έχει τύχει στα θέματα τα οποία έχει επεξεργαστεί ο τομέας? Προφανώς θα εννοεί για την κράτηση για την υγεία το 6%. Το οποίο μπαίνει και στις δύο. Εννοεί τις κρατήσεις από το μέρος του, της σύνταξης του συζύγου που παίρνει. Έχει κρατήσεις. Ναι, προφανώς. Αυτό εννοεί, Κατερίνα μου. Ναι, είναι άδικο, αυτό δεν έχουμε βγάλει ακόμη θέσεις, όμως είναι πάγιο αίτημα των συνδικαλιστικών φορέων των συνταξιούχων ότι θα πρέπει αυτή η κράτηση να γίνεται στη μία σύνταξη μόνο. Και είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το δούμε. Και είναι κάτι το οποίο εγώ θα πω... Και είναι άδικο. Ότι είναι τουλάχιστον το προφανές. Ακριβώς. Ακριβώς. Σιγά, Κατερίνα, σιγά. Παίρνει τη σύνταξή της και έχει κρατήσεις. Ναι. Η σύνταξη, Χ+1 οι κρατήσεις. Παίρνει και τη σύνταξη αναλογία από τη σύνταξη του συζύγου. Χ+1, Χ+2, έτσι. Άρα θα πρέπει να γίνουν κρατήσεις και στη σύνταξη. Το να ενοποιείται το ποσό και να είναι οι κρατήσεις κατά τη λιγότερες το καταλαβαίνω, αλλά το να μην υπάρχουν κρατήσεις στο έσοδο που έχει από τη σύνταξη του συζύγου δεν νομίζω ότι πρέπει να το δούμε. Είναι το 6% υπέρ του ΕΟΠΗ, το οποίο κρατείται και από τις επικουρικές, κάτι που δεν γίνονταν πριν, και συνδικαλιστικό αίτημα των φορέων των συνταξιούχων είναι ότι η κράτηση θα πρέπει να γίνεται στην μεγαλύτερη σύνταξη. Έτσι, σε όλες. Ακριβώς. Έτσι είναι κάτι το οποίο δεν ίσχυε πριν, εφαρμόστηκε με τον νόμο Κατρούγκαλου και είναι η κράτηση 6% σε όλες τις συντάξεις. Η πρόταση λοιπόν είναι, η οποία μετά από των συνδικαλιστικών φορέων των συνταξιούχων μόνο σε μία σύνταξη, και πιστεύω ότι μετά από διαβούλευση που θα κάνουμε, γιατί δεν έχουν οριστικοποιηθεί οι θέσεις μας,
Έτσι, θα είναι αυτό. Όπως να επισημάνω ότι στη Θεσσαλονίκη ο πρόεδρος εξήγηλε και άλλη μια θέση η οποία λέει ότι φάρμακα οι συνταξιούχοι θα πληρώνουν μόνο μέχρι 500 ευρώ το χρόνο. Στα υπόλοιπα να μην πληρώνουν συμμετοχή. Είναι κάτι το οποίο ακούγεται πρώτη φορά και το κίνημα Δημοκρατίας είναι το πρώτο που έχει κάνει αυτή την πρόταση. Και είναι πολύ εύκολο αυτές οι προτάσεις να αντιγραφούν, γιατί άλλωστε το δίκαιο το οποίο εμείς θεωρούμε προφανές και ερχόμαστε να προτείνουμε σαν λύση και σαν πρόταση για μια καλύτερη κοινωνία, έχουμε δει και άλλες φορές σαν προτάσεις να αντιγράφεται και να περνάει σαν προτάσεις που κοντά στην τετραετία θα φτάσουν να γίνουν εξαγγελίες. Κάπως έτσι, και μετά εάν ξαναπάρουν κυβέρνηση, ό,τι έχουν εξαγγείλει θα το πάρουν πάλι πίσω. Ακριβώς, αυτό που διαχρονικά συμβαίνει με τα πολιτευτικά στην Ελλάδα. Θα ήθελα, για να κλείσω κιόλας, να πω το εξής, σε ό,τι αφορά το δικαίωμα στην εργασία. Το δικαίωμα και τα δικαιώματα έχουν κατακτηθεί με αγώνες και μάλιστα σε κάποιες των περιπτώσεων αιματηρούς. Θα πρέπει να ξέρουμε οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι, η κοινωνία ολόκληρη, ότι θα πρέπει να αγωνιζόμαστε για να διεκδικούμε, και από την απομόνωση και την περιχαράκωση που πέσαμε από την κρίση και κορυφώθηκε την εποχή της πανδημίας, θα πρέπει να περάσουμε στην αλληλεγγύη και στη συλλογικότητα. Χωρίς αυτά δεν γίνεται τίποτε. Και είδαμε το τελευταίο διάστημα όλοι να προσπαθούν να αποπροσανατολίσουν με το σεισμό στη Σαντορίνη για να κρύψουν τον κοινωνικό σεισμό που έφερε και δημιουργήθηκε με την ιστορία των τεμπών. Με την κινητοποίηση και τη συλλογικότητα και την αλληλεγγύη που έδειξε ο κόσμος και που τρομοκράτησε την κυβέρνηση Μητσοτάκη και που τρομοκράτησε όλους τους συστημικούς. Πρέπει λοιπόν να ξέρουμε ότι πρέπει να αγωνιζόμαστε πάντα, να έχουμε τη γροθιά υψωμένη και όχι το χέρι απλωμένο, να απαιτούμε και όχι να επαιτούμε, και παράλληλα να είμαστε αλληλέγγυοι και να είμαστε εκεί για τους πιο αδύναμους και συλλογικά. Αυτό. Πολύ ωραία και σας ευχαριστούμε και για την τοποθέτησή σας. Βλέπω θέλει η Μαρία η Χοϊμπού να κάνει μια παρέμβαση πριν δώσουμε το λόγο και στον κύριο Σαμαλή. Εν συντομία να πω ότι για το 6% που αναφερθήκατε τώρα μόλις, για το εξωτερικό επίδομα, ενώ είχε γίνει το λάθος να το ζητάνε το 6% σε όσους λαμβάνανε παράλληλα και σύνταξη, αυτό το διόρθωσε ο ΣΥΡΙΖΑ τότε, λίγο πριν τις εκλογές. Και φυσικά αυτή τη στιγμή όσοι λαμβάνουν σύνταξη μαζί με το εξοδηματικό τους γίνεται κράτηση και στο εξοδηματικό. Σε όσους κρατούσαν αυτό το ποσό από σφάλμα, να το πούμε έτσι, τότε δεν έχει επιστραφεί ακόμα πίσω. Το ποσό αυτό δεν έχει επιστραφεί πίσω. Ζητήματα που διασυνδέονται έτσι και αλλιώς, όπως καταλαβαίνουμε, είδαμε και με την ψηφιοποίηση του κράτους, το έξυπνο κράτος που ανέφεραν δύο συμμετέχοντες από τη γραμματεία της ψηφιακής πολιτικής, τα εργασιακά δικαιώματα τα οποία ήδη μας ανέφερε η κυρία Μαλακού, το ασφαλιστικό σύστημα που από την Ελένη της Πανοπούλου ακούσαμε για το πώς φτάνουν ως εδώ, διασυνδεόμενα και από ό,τι καταλαβαίνουμε όλα υπό το κοινό πρίσμα, όπως τα επεξεργάζονται οι τομείς της ανοιχτής διαβούλευσης με στόχο την όσο το δυνατόν μεγαλύτερη συμμετοχή. Οπότε, κύριε Σαμαλή, αν κλείσουμε με ένα σχόλιο και από εσάς, μιας και όλα αυτά πρέπει να φτάσουν στο επίπεδο στη βάση της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, για το πώς το κράτος τελικά, όπως και αρχικά μας είπατε, πρέπει να δημιουργήσει το πλαίσιο διευκόλυνσης της καθημερινότητας του πολίτη και ασφάλειας μέσα στο κοινωνικοπολιτικό σύστημα στο οποίο πρέπει να υπάρξουμε.
Ναι, νομίζω ότι πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Ότι η νέα διακυβέρνηση του κινήματος Δημοκρατίας θα φέρει στο προσκήνιο πραγματικά τη νέα Ελλάδα που όλοι θέλουμε και αξίζει σε εμάς. Χρειάζονται ασφαλιστικές δικλείδες, χρειάζονται απλές κινήσεις. Είναι ζητήματα απλής λογικής, κοινής λογικής, για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα. Χρειάζονται όμως θεσμικές παρεμβάσεις, ασφαλιστικές δικλείδες, για να κλείσουμε το δρόμο στα όποια θέματα έχει μέχρι σήμερα η χώρα, η κοινωνία, και καταδυναστεύουν το λαό μας, και νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και το δεδομένο, αισιόδοξοι και στο πλαίσιο της δημοκρατίας να διαβουλευτούμε για να πιάσουμε το μεγαλύτερο πλαίσιο της κοινωνικής πλειοψηφίας. Λοιπόν, στο παραδείο που συνήθως κλείνουμε τις συζητήσεις μας, σήμερα μετά από 7 εβδομάδες συναντήσεων, μετά από 7 Κυριακές που πιάσαμε θέματα της ιδρυτικής μας διακήρυξης, συμμετοχική δημοκρατία, επιχειρηματικότητα και καινοτομία, κοινωνικό κράτος ξανά, φορολογική δικαιοσύνη, κοινωνία της συμπερίληψης, κλιματική δικαιοσύνη, ενεργειακή δημοκρατία, προσβάσιμος πολιτισμός, ψηφιακή δημοκρατία και σήμερα έξυπνο κράτος και δικαίωμα στην εργασία. Κλείνει αυτός ο κύκλος των Space, γιατί αυτή ήταν και η αρχική απόφαση της γραμματείας από την οποία διαχειριζόμαστε συλλογικά αυτόν τον λογαριασμό. Είμαστε από την 7η Δημοτική Κοινότητα της Αθήνας, το κέντρο της Αθήνας, που θελήσαμε να φέρουμε τις απόψεις του κινήματος Δημοκρατίας, της ιδρυτικής διακήρυξης, το οποίο είναι το μόνο κείμενο που μέχρι τώρα έχουμε ολοκληρωμένο για να προχωρήσουμε σε αυτά τα μεγάλα που έρχονται για το κίνημα Δημοκρατίας. Κλείνουμε λοιπόν σήμερα μετά από 7 εβδομάδες, 2 μήνες περίπου, αυτές τις συναντήσεις μας. Προσπαθήσαμε να φτάσουμε το μήνυμα του κινήματος Δημοκρατίας παντού. Χωρίς αρχισυνταξία, χωρίς ροή ειδήσεων για τα γεγονότα της επικαιρότητας που μας απασχόλησαν αυτούς τους 2 μήνες, χωρίς newsroom όπως είπαμε, γιατί δεν είχαμε τίποτα από όλα αυτά. Με τα μέσα που η τεχνολογία μας προσφέρει για να επικοινωνήσουμε το μήνυμά μας. Είχαμε όμως πάθος για να αλλάξουμε τα πάντα και έχουμε ακόμα αυτό το πάθος. Παραμένουμε εδώ. Δεν έχουμε την ψευδαίσθηση βέβαια, όπως λέμε κάθε φορά, ότι με τις συζητήσεις εδώ από το Space και από τα social media μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα. Πρέπει να βγούμε έξω στην κοινωνία, να φτάσουμε το μήνυμα του κινήματος Δημοκρατίας παντού. Οι θέσεις μας να φτάσουν παντού και να μπορέσουμε να αλλάξουμε τουλάχιστον την κοινωνία στην οποία και να πετύχουμε αυτό που θέλουμε για ένα καλύτερο αύριο. Θέλω στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω τη Μίκη Τηλιαβέρη, που πάντα σταθερά ήταν συνδιοργανώτρια για να μπορούμε να υποστηρίξουμε και τεχνικά θέματα, αλλά και την μετάδοση του μηνύματος, την αναπαραγωγή του link όποτε βγαίναμε κάθε φορά στον αέρα εδώ του Space. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Δημήτρη τον Παναγόπουλο, που επίσης για τεχνικά ζητήματα βοήθησε στις τελευταίες συναντήσεις μας να αντιμετωπίσουμε όποια θέματα είχαμε. Παραμένουμε εδώ. Κλείνει απλά ο κύκλος του κάνουμε χώρο για τη δημοκρατία από το κέντρο της Αθήνας. Έχουμε πολλούς κύκλους να ανοίξουμε ακόμα, με όλα τα προβλήματα, και τα εσωτερικά και τα εξωτερικά. Θα ευχαριστήσουμε όλους όσους ήσασταν σήμερα μαζί. Θυμίζουμε ότι εδώ στο X, ένα άλλο Space, το γαλατικό χωριό αυτή τη στιγμή έχει φωνές γένους θηλυκού, με αφορμή τη δυσάρεστη επέτειο της δολοφονίας της Κυριακής Γρίβα, την Τρίτη, 1 του μήνα, που αναφέραμε ήδη και τις δράσεις που ετοιμάζει το κίνημα Δημοκρατίας για αυτό το γεγονός. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Καλό βράδυ και τους ομιλητές που συμμετείχαν σε αυτές τις 7 συναντήσεις μας. Καλή συνέχεια σε όλους. Εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου Γιάννη. Γιάννη, πρέπει να ευχαριστήσουμε ειδικά εσένα που βάλεις στους ώμους σου όλο το βάρος και τη Μίκη, και να πούμε και εκ μέρους της 7ης κοινότητας και όχι μόνο της Γραμματείας, ότι η 7η κοινότητα της Αθήνας ευχαριστεί όλους όσους πήραν μέρος είτε σαν ομιλητές είτε σαν ακροατές αυτές τις εβδομάδες, σε αυτή την προσπάθεια που κάναμε,
και να πούμε ότι θα δώσουμε πολύ σύντομα ένα καινούριο δυναμικό παρόν με μια άλλη δράση. Συνεχίζουμε. Από το προφίλ Γιάννης Κωνσταντακόπουλος, λοιπόν, θα απαντήσω και εγώ, Ελένη, να σε ευχαριστήσω για την αναφορά που έκανες και εννοείται ότι παραμένουμε εδώ για να φτάσουμε το μήνυμα παντού. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι πολύ ωραίες τις Κυριακές.